και συμφωνία της Βάρκησας είχε υποσχεθεί γενική αμνηστία. Έτσι ο Ελλάς παρέδωσε τα όπλα. Αντί όμως να εφαρμοστεί η γενική αμνηστία, άρχισαν οι διώξεις και οι τραμποκισμοί. Μετά τη Βάρκησα ήταν απόλυτη τρομοκρατία. Να λειτουργεί ένα παρακράτος από πολίτες, χίτες, δεξιούς, μεγάλος αριθμός. Μπήκανε μέσα στα σπίτια μας να μας σκοτώσουν σαν τραγιά. Και σηκωθήκαμε και φύγαμε. Για να κρυφτούμε ένα διάστημα, λέγαμε πολιτική κατάσταση μπορεί να αλλάξει και κάποια στιγμή να έρθουμε στα σπίτια μας σαν ανθρώποι να πούμε. Δεν έγινε αυτό. Παντού υπήρχε σε κάθε περιοχή, σε κάθε επαρχία υπήρχε η παρακρατική οργάνωση. Βίαζαν, σκότωναν, λίστευαν. Αυτό ήταν το έργο τους. Με την ανοχή και πολλές φορές τη συμμετοχή της χωροφυλακής. Βιασμούς, σφαγές, ξύλο. Ήταν όλα φοβερά, ήταν όλα μακελιό, γενικό μακελιό δηλαδή. Κατά δεκάδες, εκατοντάδες καταδίκαζαν σε θάνατο και εκτελούσαν. Κάθε γυναίκα, άνδρας, εγώ, που πήρε μέρος στην αντίσταση, κυνηγήθηκε. Κυνηγήθηκα γιατί έλαβα μέρος στην εθνική αντίσταση ενάντια στους κατακτητές. Απ' την κατοχή ήμουν οργανωμένη. Το σπίτι μου δώσαμε, ολόκληρο το σπίτι μου, και εγώ και ο άντρας. Απ' την κατοχή. Τιμή μου και καμάρι μου που έλαβα στην αντίσταση μέρος. Εγώ έφαγα τέτοιο ξύλο και ήμουν παιδάκι που από τη μέση και κάτω ήμουνα μαύρη σαν να με είχες βάψει. Οι Σούρλεβες πραγματικά εφαρμόσανε το στοιχείο της τρομοκρατίας πολύ έντονα. Κυρχόντι μια βραδιά, ήταν απόβρυχο. Τα παιδιά φοβόντανε, άκουγανε ότι χτυπούσαν αυτοί οι Σούρλεοι και έφευγαν και κοιμόντανε έξω τα παιδιά. Και κάτω βράδυ κοιμηθήκανε μέσα στα σπίτια τα παιδιά, λόγω τη βροχή. Και μόλις έφεξε το πρωί, άρχισαν τα πολυβόλα. Κυκλωμένο το χωριό. Μένα το χωριό μου έχει πόσους καμένους και πόσους σκοτωμένους. Και σκοτώνει τον Αλέκο. Και σκότωσε και τον Δημοστέη, τον Πρέζα. Και μπαίνανε μέσα οι τουρκόφωνοι και αυτοί και κάνανε θηριωδίες. Δεν τα θυμάσαι, δεν τα ξέρεις, ναι. Και τα παιδιά τα έπαιρνανε με το τσόλι. Τσόλι το έλεγαν τότε, μια κουβέρτα. Ένας από εδώ και ένας από εκεί και τα πήγαιναν στο σπίτι και τα πέταγαν τα παιδιά. Τσακισμένα, μαύρα του ξύλου. Χτύπαγανε με το ξύλο όσο μπορούν να χτύπαγανε. Μετά την επομένη κατηφορήσανε για την Ξηρόβρηση. Άλλο χωριό του Κιλκής. Που ήταν, σου είπα, 4 χιλιόμετρα έξω από το Κιλκής. Αυτό γιατί το λέω το 4 χιλιόμετρα, γιατί ενώ κάψανε, σκοτώσανε, βιάσανε, δολοφονήσανε όλους, ήταν κάπου 80 σκοτωμένοι μέσα στο χωριό, το Κιλκής δεν πήρε είδηση τάχα και δεν πήγε κανένας να μαζέψει ούτε τραυματίες, ούτε νεκρούς, ούτε τίποτε. Όλοι παρακρατικοί, μωρή κομμουνίστρια, μωρή έτσι, μωρή αλλιώς, πόρνοι μας βρίζανε, πόρνες όσες είμαστε στην Απόν. Αν κάνανε, λέει, βιασμούς, παίρνανε κορτσάκια από τη μέσα από τις φυλακές και τα βιάζανε. Βέβαια, βιασμοί υπήρχαν. Ναι, που τις ετοιμάσανε, που σκοτώσαν τα αδέρφια τους. Όρια είχαν γίνει. Και πιάσανε 16 χρόνων κοπέλα, την ξεσκίσανε, την εκδίσανε, τη δίρανε, τη σακατέψανε, γιατί ήταν η κόρη του τάδε. Αυτές τις πήραν 4 και είναι τη βραδιά όταν τις φέρανε μέσα, τα ξημερώματα, όλη η φυλακή ήταν στο πόδι. Όλες οι γυναίκες ήταν στο πόδι. Πώς δεν είναι σίγουρο. Σίγουρο, 100% εγώ σας το βεβαιώνω. Στην αγωνιστική μου τιμή σας το λέω αυτό, είναι αλήθεια. Τις πιάσανε, τις είχαν όλη μέρα και τις τυρανούσαν στην πλατεία του χωριού, τις βιάζαν ψυχολογικά και η ψυχολογική βία καμιά φορά γίνεται πιο σκληρή από τη σωματική, εφόσον τις βάλαν, τις στήσαν στον τοίχο και βάλανε με τα πολυβόλα ότι τις σκοτώνουν, τα ρίξαν ψηλά τα βλήματα, αλλά ήταν σαν να τις σκοτώσαν, περάσαν εκτελεστικό απόσπασμα. Οι κοπέλες που είχαν πάρει μέρος στην αντίσταση, τις κυνηγούσαν στα χωριά, πώς το λένε, σαν τις κότες, τις κυνηγούσανε.
Μα δεν μπορούσε να σταθεί. Και δεν μπορούσε να σταθεί. Σε καμιά περίπτωση. Η γυναίκα ήθελε να τη ρεζιλεύουν, να την κάνουν να ντρέπεται, να την κάνουν να μην μπορεί να βγάλει κεφάλι η γυναίκα. Το 45 ξέσπασε η τρομοκρατία η μεγάλη. Και δεν ήταν μόνο ότι σε πιάνανε, γινόντουσαν εκτελέσεις. Τότε πολλές. Πολλές εκτελέσεις γινόντουσαν. Ήταν η πιο σκληρή εποχή, στην παρανομία ήμουνα. Στην παρανομία ήμουνα. Ο κόσμος δεν μπορούσε πια να παραμείνει εκεί που ζούσε. Έπρεπε να πιάσει το βουνό. Δεν γινότανε διαφορετικά. Ο κόσμος έπρεπε να γλιτώσει από το κυνηγητό, από το σφάξιμο, από τις εκτελέσεις. 40 μέρες στην απομόνωση, πάνω χέρι κάτω χέρι, όχι βέβαια τα βασανιστήρια που έζησα πώς τα λένε. Στη Μακρόνησο. Φάλαγγα μου κάνανε στη Γενική Ασφάλεια Αθηνών. Ήμουνα 15 χρονών και 2 μηνών, χρονολογικά 16. Με δέσαν σε ένα κρεβάτι και με χτυπούσανε 5 μαζί. Ένα στα πόδια, στο πρόσωπο και στο υπόλοιπο σώμα και μου ζητούσανε να πω τους συνεργάτες μου. Και μετά ξανάρθανε. Και όταν άκουσα έρχονται, έφυγα, ήμουνα μονάχη ολομόναχη στο σπίτι, έφυγα στο βουνό. Ξυπόλυτη, πεινασμένη, χωρίς νερό, χωρίς τίποτα, η μάνα μου δεν ήξερε πού είμαι. Δηλαδή δεν έβρισκε άλλη διέξοδο. Φοβόμουν, ήμουν ένα παιδί 16 χρονών και φοβόμουν και μάλιστα φοβόμουν περισσότερο να μην με βρουν εκεί παρά τα αγρίμια που είχε γύρω-γύρω. Όπου κυνηγήθηκαν από τους χείτες και προλάβαν και φύγανε, όλοι βγήκαν στο βουνό. Ο Φίλιος άρχισε το 46. Μας ανάγκασαν να τον κάνουμε αυτό τον πόλεμο. Γιατί αν εμάς δεν μας λατούσαν το σπίτι μας, κανένας δεν θα έφευγε. Δημιουργήσαμε το Δημοκρατικό Στρατό για να σώσουμε τα κεφάλια μας. Στην Κορινθία που ήμουν εγώ, αλλά γενικά έτσι έγινε σε όλη την Ελλάδα. Εγώ ξέρω δηλαδή ότι το χωριό μας έβγαλε 500 αντάρτες, άνδρες και γυναίκες. Εμείς στην Πελοπόννησο είμαστε 14.000 αντάρτες. Πότε ήταν, τον Αύγουστο του 58. Όχι του 58, 48. Το 48 βγήκα το Μάρτιο. Ήμουν 24 χρόνια. Βγήκαμε κανένα δεκαπενταριά κορίτσια, παιδιά, ήμασταν οι πονίτες σε όλοι οργανωμένοι, βγήκαμε στον Κίσοδο. Πήγαμε μια ομάδα επονητών. Βγήκαμε δηλαδή, πήγαμε στην κατευθείαν, στο βουνό, στο Βίτσι Γράμμο μάλιστα. Και ήθελα να πάω μαζί του στην πρώτη γραμμή. Να είμαστε παρέα, πώς το λένε. Πήρα μέρος και στον Ελλάς και στον Εμφύλιο. Πήγα στο βουνό. Έκανα αρκετές τον καιρό στο Γράμμο, στο Βίτσι. Τον Οκτώβριο το 47 βγήκαμε στο βουνό. Εγώ εκεί μου λάρωσα, όχι, εγώ θα μείνω εδώ. Δεν φεύγω. Και έμεινα στο Αντάρτικο. Ο άντρας μου ήταν ήδη φυλακή. Και πιάσανε και τον αδερφό μου. Και ο κλειός γύρω μου έκλεινε. Αναγκάστηκα από το Βόλο να βγω στο βουνό, γιατί πιάστηκαν συνεργάτες μου. Πέρασαν από στρατοδικείο. Οι δύο καταδικάστηκαν και εκτελέστηκαν. Δεν μπορούσα πια να σταθώ άλλο στο Βόλο. Και αναγκάστηκα τον Ιούνιο του 1948 να βγω στο βουνό, στο Πήλιο. Είχα μάλιστα το παιδί μου 20 μηνών. Καταδικάστηκα σε θάνατο. Έπρεπε η οργάνωσή μου αμέσως με πήρε και πρώτα απ' όλα ήμουν μαζί τους και μετά πέρασα στο βουνό. Μου δώσαν και ένα όπλο να μάλλει και εκείνο του πρώτου παγκόσμιου πολέμου, ήταν πιο μακρύ από μένα. Ύστερα σιγά σιγά όμως και κάτι άρβυλα τόσα τράγκα τράγκα πηγαίνανε το πόδι μου μέσα. Είχα όπλο, αυτόματο βέβαια. Μη μάθανε, μη δείξανε, και, αλλά ήξερα και από τον Ελλάς εγώ να χειριστώ όπλο. Είχα. Έχουμε σπουδαία αντάρτισσα στην Κρήτη, στον Εμφύλιο.
και αποκεφαλισμούς κοριτσιών που φέρανε τα κεφάλια τους στην πόλη. Και μάλιστα μαθήτρια ήταν αυτή, η Νίτσα η Παπαγιαννάκη. Ήτανε λίγο μεγαλύτερη από μένα, στο σχολείο. Τη φέρανε, τη σκοτώσανε στο Αντάρτικο και φέρανε το κεφάλι της μέσα στην πόλη, στα Χανιά. Τη γνώρισα όταν πήγα στα Κουλκουθούρια και ήταν μια λεβέντισσα που είχε ομάδα μάχημη και την καθοδηγούσε την ομάδα της. Αυτή σκοτώθηκε πάνω στο ύψωμα την ώρα της μάχης. Είμαι στη Δημηρία, είμαι ομαδάρχης, είχα το πολυβόλο τον Τρίποδα. Είχα γεμιστεί ένα παιδάκι, καμιά 18 χρόνια θα ήταν το καημένο από ένα χωριό, από την Αγιά, λέγονταν Τσακμάκης. Σκοτώθηκε αυτό. Τέταρτος αδερφός που σκοτώναν. Το προπολίβολο ο Τρίποδας, οι δυο ποδάρια μπροστά την κάνει έτσι και εσύ είσαι πίσω, κάθισε μπρούντα και έχεις σκαντάλι και το πας, πάει κατάλαβες. Ο γεμιστής έχει τη μία με σφαίρες. Στα ετοιμάζει και τα παίρνει μέσα. Κάποια ώρα με τραυματίσει και εδώ στο χέρι. Τέλος πάντων, μάχη φωνική, φοβερή. Ήταν τρεις λόγοι που επιτέθηκαν. Ο λόγος ο δικός μας, το Τουρκοβασίλη, ήταν ο λόγος του Μπαζιάννα, ο λόγος αυτοματιστών λέγονταν, και ένας άλλος λόγος. Δεν θυμηθώ τώρα, πέρασαν και τόσα χρόνια, αλλά τέλος πάντων. Την κερδίσαμε τη μάχη, αλλά χάσαμε πολύ κόσμο. Ναι. Καλά τώρα. Το βιβλιάριο ετούτο. Έχει και την αξία του γιατί μου έχει γράψει ο Πολυλιάρ εδώ. Μέσα είναι εδώ. Που είναι τα στοιχεία μου. Είναι ο όρκος του αριστερά, ο όρκος του μαχητή του Δημοκρατικού Στρατού και έχει, καλά έχει εδώ, την κατάταξή μου, ότι είμαι υπολογαγός, αυτά, αλλά εδώ γράφει ο Πολυλιάρ. Να το, αυτό. Ποια είναι η υπογραφή του? Αυτή, από κάτω. Αυτή είναι. Και εμένα τότε μικρή ήμουν που μένιαζε, τι μένιαζε, μου το μετέφρασαν ότι στη Μαρία που δεν λογάριασε την ομορφιά της και πολέμησε για την ελευθερία και για τα ιδανικά της, κάτι τέτοιο. Είναι άλλοι δύο Γάλλοι και ένας Αλβανός μου φαίνεται. Αξιωματούχος. Είχαν έρθει στο Βίτσι. Έπρεπε να περάσουν ένα σημείο που λέγεται Ελιδίτσα. Αυτό το σημείο βάζονταν από το πεντάλοφο κάτω από Καστοριά, πάνε τα βλήματα σωρό. Πώς να το περάσει. Για να πιάσουμε κάτω το βατοχώρι και η Ελιδίτσα κάτω. Και θυμάμαι σαν τώρα και ήταν σε ένα ανάχο μέσα μπροστά μας, μια κοπέλα σκοτώθηκε μπροστά. Πέρασε την μπάτσα στο πόδι, έφερε πέρα, άλλος τραυματίστηκε παραπέρα. Φω, να πάει εδώ θα δω. Τέλος μα, ξέφερε, γλίτωσα. Από εκεί στο βατοχώρι κάτω. Αλλά μας πήραν χαμπάρι, μας κυνηγούσαν. Μας κυνηγούσαν όλη τη διαδρομή που ήσαμε ένα μήνα, περπατούσαμε, να σούμε, με μάχες από τον Εύρο. Να φτάσουμε εδώ, στο Βίτσι. Οι μάχες στο Βίτσι ήταν πολύ σκληρές. Μας βάζαν με όλα τα μέσα, δηλαδή με τα αεροπλάνα, με τα τάγκς, με τους όλμους, με το πυροβολικό και με τα πολυβόλα τους, με ό,τι άλλο υπήρχε. Εμάς μας ανεβάσανε πάνω στο βουνό, στη Ρεματιά, που είχαμε τα πολλά θύματα και μας ρίχναν πάνω στα πτώματα, φίλησέ τον Βουλγάρα, φίλησέ τον Πουτάνα. Ποιος είναι αυτός, πες μας το όνομά του. Πήρα μέρος στις μάχες, στη μάχη της Δράμος. Πήρα μέρος στη μάχη του Σουφλίου. Πήρα μέρος στη μάχη της Μεταξάδων, που ήταν η πιο τρομερή μάχη για μας. Στη μάχη της Καρδίτσας, που ήταν σκληρή μάχη, τη μάχη των Σοφάδων,
επίσης σκληρή και πήρα μέρος και στη μάχη του Καρπενησιού. Η μάχη των Καλαβρίτων. Η μάχη στη μάχη των, του Σαϊτά. Στη μάχη του Μπούζη. Είμαστε όλες οι αντάρτισες αυτές που είδατε εκεί πέρα. Ήταν η ομάδα της δημιουργίας μου. Στην αρχή φοβόμουν. Ύστερα πάει. Ύστερα τους νύσσα. Ύστερα σνύσσα. Με μάχη δεν είναι και ευχάριστη, αλλά παίρνεις θάρρος και δεν λογαριάζεις τίποτε. Τραβάς μπροστά και όποιον πάρει ο χάρος. Τι να φοβηθώ. Ή θα με σκοτώσουν ή θα τους σκοτώσουν. Και έλεγα τώρα, πάει να μην 17-18 άτομα, γύριζαμε τα 15. Άιτε, αύριο είναι η σειρά μας, έλεγαμε. Άιτε, Ρίνα, αύριο είναι η σειρά μας. Αύριο είναι η σειρά μας και έτσι πέρασαμε το καιρό. Ξυπολύθηκε το κορίτσι, το μεγάλο, και δεν είχε παπούτσια να προχωρήσει και άλλα τρία αγόρια μαζί και μένουν στη Ζήρια. Αυτή βρήκα την κοπέλα και την παίρνουν την κοπέλα, τη κόβουν το κεφάλι και το πάνε στο ξυλόκαστρο, στην αστυνομία, στο προάβλιο, είχε από αυτά τα τρυπητά σίδερα στα κάγκελα του προαυλίου και το κολλάνε το κεφάλι της κοπέλας. Δεν μπορούσαμε να βρεθούμε σε ένα μέρος. Είχαμε τη νύχτα πορεία και την ημέρα μάχη. Περπατούσαμε 40 ώρες πορεία. Τριχάλα, μέρα νύχτα. Την μέρα να κάνουμε μάχη και τη βράδυ να περπατάμε. Να νυχτώνεις Ζλανιάδα, είσαι πάει από τη Ζλανιάδα. Και να φέρνεις το πρωί στον Κλειτσό. Βάλε πόση πορεία. Χιόνια. Πολύ. Πολύ πορεία. Για να πάμε Βίτσι Γράμμ, περπατούσαμε 24 ώρα. Και μάλιστα μέσα από τις γραμμές του εχθρού χρειάστηκε να περάσουμε. Έβρεχε. Ήμασταν ουσκίδιστο βρεγμένες. Γλιστρούσαμε και πέφταμε. Λασπώναμε. Το πρωί όταν βλέπαμε η μια την άλλη γελούσαμε γιατί ήμασταν μέσα στη λάσπη. Εγώ από το Δημότυχο, από τον Εύρο που ξεκίνησα, έφτασα μέχρι τον Όλυμπο. Περπατώντας. Και το βράδυ, άμα πέφταμε σε μάχη, σε νέδρα, τα βράδια που γυρίζαμε, είχαμε πορεία και ο ένας κράταγε τον άλλον από πίσω για να μην, γιατί κοιμόμαστε όρθιοι. Για να μην πέσει και δεν τον δούνε κανένας. Να τον ξυπνήσουνε δηλαδή. Στην πρώτη γραμμή ήμουνα. Πάντα ήμουνα. Πέρασα όλη την Ελλάδα τη γύρισα από με τα πόδια μου. Με τα πόδια μου. Φοβερές συνθήκες και οι ταλαιπωρίες ήταν ανήκουστες. Πολύ δύσκολες. Σαν μας είχαμε και παπούτσια. Κοιμόμασταν έξω. Μέσα στις βροχές, στα χιόνια, αυτά ότι δεν είναι δυσκολία. Αντέχαμε, τι θα κάναμε. Ήμασταν νέοι, αντέχαμε. Αντέχαμε. Δεν έπαθαμε τίποτε. Μόνο να σκοτώνωσαν. Οι κοπέλες τα βγάζανε πιο καλά πέρα από τους άντρες. Έβλεπες τα παλικάρια να πέφτουνε στο δρόμο, να μην μπορούν να προχωρήσουν. Οι κοπέλες εκεί, με το προπολιβόλο στην πλάτη, πολλές χωρίς την ανάλογη ένδυση και υπόδυση, με τα τσαρούχια που φεύγανε και από τα πόδια τους πολλές φορές, και με το τραγούδι προχωρούσανε πραγματικά. Είναι χαρακτηριστική αυτή η εικόνα έτσι που μένει από αυτές τις συνθήκες τότε. Είχαμε γυναίκες τραυματιοφορείνες που μέσα στη μάχη έπαιρναν τους τραυματίες. Είχαμε γυναίκες τηλεφωνήτριες που στην πρώτη γραμμή. Γυναίκες με το πλοπολιβόλο στην πρώτη γραμμή. Στην πρώτη γραμμή, πού θέλεις να ήμουν, στην πρώτη γραμμή, το ύψωμα εδώ, εμείς εδώ στους πρόποδες σηκουντεύομαι. Αυτοί με τα πυρά τους μας στερίζανε. Ξαπλωμένοι φυσικά, στυρνόμασταν έτσι να... Στο δρόμο χιόνια, εγώ στη Ροδόπη απάνω μας πιάσανε κάτι χιονοθύλες, παγώσανε άνθρωποι κλπ. Εγώ γλίτωσα, φτάσαμε στο φαλακρό, πάνω από το φαλακρό στη Δράμα. Ήμασταν 18 άτομα. Και μαζεύκαμε από κάτω από έναν έλατο και να ρίχνει χιόνι πολύ. Μαζεύκαμε κουβαράκια και καθόμασταν από κάτω από τον έλατο. Και το πρωί είχαμε 2 μέτρα χιόνια από πάνω μας. Δεν μπορεί και κανένα να ξεκλειδώσει τα πόδια του.
Κανένας να ξεκλειδώσει τα πόδια του. Άμα σε κυνηγάνε από εδώ, από εκεί, χιόνια ξεχιόνια, δεν κοιτάς, περπατάς. Έτσι ήταν. Μια φωτιά στη μέση και γύρω-γύρω κοιμόμασταν, όχι έξω. Χιόνι, έπεφτε το χιόνι, μας σκέπαζε να πούμε χλένι, είχες τι είχες, το σκέπαζε. Το κεφάλι σκεπασμένο, αυτά. Η ζωή. Η ζωή δεν υπήρχε ζωή, τι ζωή να είπε. Όλο σε κίνηση. Μέσα στα χιόνια, μέσα στα αυτά. Όταν δυνάμωσε ο στρατός, δηλαδή, και πιάναμε ένα μέρος, κάναμε καλύβες. Με κλαδιά, με αυτά, ξέρω εγώ, και τουλάχιστον δεν μας σκέπαζε, να πούμε, το χιόνι από πάνω μας. Όλα τα άλλα τα έχω καθαρίσει, ό,τι είχα, ό,τι φορούσα. Να το. Αυτό το κουταλάκι που έτρωγα με αυτό. Το είχα στο δίκοχο. Και μια πετσετούλα που έστρωνα για να ή φύλαγα αν είχαμε ψωμάκι. Είναι, βλέπετε, διάτριτη. Παλιά η πετσέτα. Τρία κουτάλια αλεύρι, τρεις φορές. Είναι το πρωί, το μεσημέρι. Και... γιατί δεν μπορούσαμε αλλιώς. Ήμασταν κλεισμένοι από τα χιόνια. Δεν μπορούσαμε να βγούμε. Να φάμε δεν είχαμε. Να φάμε δεν είχαμε. Κάπ φασόλια, ούτε αλάτι. Κοιτάτρωγες τα μέτρα εις πόσα θα βρεις στο πιάτο. Καμιά φορά ήταν δύσκολα, δεν είχαμε και κουτάλια. Και έτρωγε η ομάδα με ένα κουτάλι. Ήταν και τέτοια περίπτωση. Ταλαιπωρηθήκαμε εκεί στα βουνά του Εύρω. 11 μέρες δεν μας άφησαν σε ησυχία, ούτε ψωμί, ούτε τίποτα. Κάτι ψίχουλα, ένα σύνδεσμος μας έφερε μια μέρα και μας έδωσε κάτι σταφιδούλες για κάτι ψίχουλα και τα πήραμε να ψυχοπιαστούμε, να αναλάβουμε λίγο, ούτε η φωνή μας έβγαινε από την πείνα και την ανέχεια. Και υποχρεωνόμαστε να βαστάμε την πείνα μας με λίγο χιόνι. Παίρναμε λίγο χιόνι, το βάναμε στο στόμα, το κατεβάζαμε το χιόνι και δρόμο. Βγάζαμε κάτι ρίζες από τις πέτρες απάνω και λέγανε οι ντόπιοι, οι Τούρκοι που είναι οι μουσουλμάνοι από εκεί, οι πομάκηδες, ότι με αυτό κάνουμε χαλβά. Καθαρίζαμε κι εμείς το τι αυτό και στο τέλος δεν το καθαρίζαμε κι άλλο, μόνο τα πλέναμε και τρώγαμε τις ρίζες και μας κρατούσανε. Εκείνο που θυμάμαι πιο πολύ εγώ είναι η δίψα. Στη μάχη στο Βίτσι, ας πούμε, στις μάχες, ας πούμε, εκεί που ήταν σκληρές μάχες, κάποια στιγμή ήμασταν σε ένα μέρος όλο βράχια, χωρίς καθόλου νερό και αρχίσαμε να διψάμε. Θυμάμαι που είχα κάνει μια πέτσα εδώ στα χείλη από δίψα. Από νερό ήρθε η ώρα που μαζέψαμε από χάμο από το πατημασιές αλόγου που είχε μέσα υγρό. Ήταν κάτουρο αλόγου, ήταν νερό, αυτό δεν το ξέρουμε. Εμείς βρέκαμε το στόμα μας να ξεμπαμπακιάσει αυτή τη στιγμή. Σκληρές στιγμές, πάρα πολύ σκληρές. Μια φορά στο λάδο να περάσαμε, είχε πολύ νερό. Και δεν είχαμε άλλο πέρασμα για να περάσουμε. Και βγάλαμε τα παπούτσια μας, τα δέναμε κορδόνια με κορδόνι και το κρεμάγαμε στο λαιμό μας. Πιανόμαστε χέρι-χέρι και συρτά τα πόδια μας μέσα στο νερό. Στον Αχιλό, το ποτάμι του είχε στρατός. Κάνουμε μια μάχη και του παίρνει οι αντάρτες. Μόλις πέρασαμε, δόθη τώρα το αντάρτικο που ήταν από τον Καρβασαρά, μόλις πέρασαμε, ανέμπηκε η επιμελητία πίσω. Μέσα στην επιμελητία ήταν και η αδερφή μου. Γιατί η αδερφή μου ήταν νοσοκόμα της ταξιαρχίας. Και έμεινε και αυτή πίσω. Δεν είχαν από πού να περάσουν και οι άντρες εκδίδυθηκαν και είχαν μια τριχιά και πιάσκαν χέρι με χέρι και πέρασαν το ποτάμι. Ενώ η αδερφή μου την απόλυσαν γιατί τφούσκουνε το νερό που είχε τα ρούχα και πνίγηκε. Και ήταν χιόνια. Και έβγαλαμε τα παπούτσια, τα γουνιά, το ποτάμι. Και έμασταν τα παντελόνια μας εδώ και πέρασαμε μέσα στο ποτάμι. Για να δεν είχαμε πού να περάσουμε, ήταν πιασμένο, να μας πιάσουν. Πέρασαμε το ποτάμι απέναντι, που διάθηκαμε μετά. Μόνο ένα ποτάμι. Μέχρι τον Ολυμπό, πόσα ποτάμια είναι από τον Εύρο. Μέτρηση, όλα από μέσα από το ποτάμι τα περάσαμε. Και να είναι παγωνιά έξω. Και να
να παγώνουν τα πόδια. Παγωνιά κάτω από το μηδέν, φιγγάρι να πέφτει η παγωνιά και να κοιμήσουμε τον αλιάκμο να περνάμε 3-4 φορές τη βραδιά. Πήγαν να περάσουν και τα τρία παιδιά. Όταν όμως πέσανε στην ενέδρα, ήσαν εκεί πέρα φύλακες, τις πιάσαν τις γυναίκες, το αγόρι δεν το πιάσανε. Και έφυγε και κρύφτηκε να δείτε το τέλος των κοριτσιών. Και μας είπε όταν ήρθε στο λόχο ότι τη Βάσο και τη Δίνα επιχείρησαν να τις βιάσουνε και δεν τα καταφέρανε και τις πετάξανε μέσα στο λάδο από τη γέφυρα κάτω. Μας κυνηγήσανε τέλος πάντων με τη σκυλιά. Εμείς ήταν ξημερώματα και μπήκαμε στο νέστο μέσα, κρυφτήκαμε μέσα στα σκλήθρα του νέστου και τα σκυλιά χάσανε τα ίχνη μας. Και μείναμε εκεί, γιατί και αυτοί δεν γύρισανε πίσω, και μείναμε εκεί μέχρι το βράδυ μέσα στο νερό. Ήτανε Φεβρουάριος μήνας. Και όταν βγήκαμε από εκεί και παγώσανε τα ρούχα μας, δεν ξέραμε πώς θα περπατήσουμε και ανάψαμε φωτιές. Από εδώ τα πόδια μας άρχισαν να τρέχουν αίμα. Είχανε με την παγωνιά, ξύστηκαν το δέρμα. Τόσο πολύ, αλλά κόβαμε μουριές, βέρικες από τις μουριές, βγάζαμε τη φρούδα. Αυτή ήταν έτσι φαρδιά-φαρδιά και από κάτω ξύναμε εκείνο το άσπρο που έχει και το βάζαμε πάνω στο τραύμα, είτε στην πήγη, το δέναμε καλά με τη φρούδα και ύστερα από πάνω αν είχες ένα κουρέλι είτε μια γάζα, το έδαινες καλά. Και έτσι περνούσαν όλα. Τι νομίζεις? Έτσι ήταν η υπόθεση. Από το γράμμο κατεβήκαμε προς τη Ρούμελη για να πάρουμε επαφή με τα τμήματα του Διαμαντή, γιατί ο Διαμαντής είχε σκοτωθεί τότε, διοικητής της δεύτερης μεραρχίας. Πολύ δύσκολη κάθοδος. Κάθε βράδυ σχεδόν μας κυνηγούσανε. Καθόμαστε όταν μπορούσαμε την ημέρα για ξεκούραση και βασικά βαδίζαμε τη νύχτα και φτάνοντας για να περάσουμε τα άγραφα, με πήρε μια σφαίρα στο πόδι, τραυματίστηκα. Μπόρεσα να φύγω από το, ήταν ένα ίσιωμα εκεί που περνούσαμε και ανέβηκα στην πλαγιά και με χειρούργησε στο πόδι ο σκύφτης ο γιατρός, ο οποίος έχει πεθάνει τώρα. Θυμάμαι χωρίς αναισθητικό, χωρίς τίποτα, μου έραψε το τραύμα. Δεν μπορούσα να συνεχίσω την πορεία με το τμήμα. Με αφήσανε σε μια λούφα που τις λέγαμε τότε με άλλους τραυματίες. Μέναμε σε ένα καλύβι το βράδυ και την ημέρα πιάναμε το ύψωμα και κάτω από τα δέντρα όλη την ημέρα ούτε φαγητό ούτε νερό ούτε τίποτα, γιατί απέναντι είχαμε τους λοκατζίδες που τους αναντεύαμε. Και ήθελα να βγάλουνε τώρα προς το φυλακή. Εγώ πάντα ήμουν έτσι πρώτη, πάντα που δένουν, πάντα. Εκείνη την ημέρα καθυστέρησα να αποδηθώ. Λέει, Χριστούλα, δεν είσαι γιατί μου, λέει ο Δημηρίτης. Λέω, τι θέλεις, που δένομαι. Άντε, τράβασε κούλα, λέει στην άλλη κοπέλα που ήμασταν μαζί. Πάει το κορίτσι, είχε αποδηθεί το κορίτσι και το παιδί, πάνω από εδώ μέχρι τα λόγια, πάει πιο κάτω. Και εμείς ήμασταν πιο πίσω. Είχαν βάλει νάρκα, σκοτώθηκε το κορίτσι στον τόπο. Του παιδί είχε κοιλιακά τραύματα και αυτά, πάλι γλίτωσα. Τρίτη φορά. Από εκεί είχε έρθει μία κοπέλα, η Ελένη, καπετάνισσα Ελένη. Ένα παιδί, τι να σας πω, ένα παιδί μάλαμα. Ανεβαίνοντας στην ανηφόρα, μου λέει, δες πω μου πως έχεις λίγο ψωμάκι να μου δώσεις, γιατί τρώμε τα πόδια μου, λέει. Πήγαινε το όπλο πολυβόλο στην πλάτη. Θα βγούμε, της λέω. Πιο πάνω είναι το χωριό το Μπούζι. Πήραμε πληροφορίες ότι δεν είναι κανένας χωροφύλακας και τέτοια εκεί πέρα. Και θα πάμε να κάνουμε επιμελητική ενέργεια. Μέσα στο χωριό μας παίξανε παιχνίδι. Ήτανε χωροφύλακες που είχαν πιάσει τις μάντρες. Μέσα από τη μάντρα του σπιτιού είχε τρύπες εκεί πέρα, βάλανε την κάνη να πούμε του πιστολιού και μόλις περνάει το Ελενάκι μας, το χρυσό μου που δεν το ξεχνάω ποτέ,
Τη θερήσανε. Έπεσε το κορίτσι. Βάνεταν το μέρος τώρα που ήθελαμε να περάσουμε. Βάνεταν από τα καράβια που ήταν. Ήταν τα καράβια κοντά στην Αμφιλοχία. Είχαν έρθει το βράδυ από την Πρέβεζα. Και μας βάνανε και κόβονταν οι ελιές, κλονάρια. Και τότε τραυματίστηκα. Είχα για να μην αφήταγα αίμα. Είχα χτυπήσει το στομάχι μου, όχι αλλού πουθενά. Και φύταγα αίμα. Με πήγανε στο νοσοκομείο στα Άγραβα. Εκεί λοιπόν μια κοπελίτσα επιστρατευμένη από το Δημοκρατικό Στρατό μας πρόδωσε. Πήγε, παραδόθηκε και τους είπε εκεί μέσα είναι περίπου 70 με 80 άνθρωποι κλεισμένοι. Ήρθαν λοιπόν αυτοί, ρίξανε, ξαναρίξανε βολές και τα λοιπά. Εμάς δεν μας έπιανε τίποτα εκεί που είμαστε. Και βάγανε θιάφη. Και από την οποία εκείνη μπήκε μέσα θιάφη, δεν μπορούσες να αναπνεύσεις. Πριν να ανεβούμε στο βουνό απάνω, περάσαμε από ένα στενό μέρος. Εκεί το είχαν πιάσει οι κυβερνητικοί. Και όταν έγινε το χτύπημα από εκεί, χτύπησαν εμάς. Εγώ βρέθηκα κοντά στη Χαράδρα, που μου λένε «Στάσου, Σελεναγωνίστρια», καθώς κατέβαινα εγώ από το άλλο μέρος. Γυρίζω, εγώ βλέπω κορώνα εδώ, επομένως δεν είναι Σελεναγωνίστρια, είχαν όπλο πολυβόλο. Αλλά το όπλο πολυβόλο το είχαν αυτοί για να ελέγχουν τον δρόμο. Και εγώ, αντί να σταθώ, γυρίζω δηλαδή προς τη Χαράδρα, που εκεί είχαν προηγηθεί βόμβες εμπριστικές από τα αεροπλάνα που έριχναν οι μοναρχικοί βόμβες πυρακτωμένες για να καίγεται ο τόπος και εγώ πήγα εκεί που ήταν οι πυρακτωμένες βόμβες οι οποίες βέβαια είχαν κάψει τον τόπο και ήταν καμένος ο τόπος και πήγα προς τα εκεί. Είχα στις τσέπες, είχα χειροβομβίδα όχι μία χειροβομβίδα, δύο-τρία όσες χωρούσαν οι τσέπες χειροβομβίδες. Εάν τραυματιστώ, να ανοίξω τη χειροβομβίδα, να σκοτωθώ, να μην πέσω τραυματισμένη στα χέρια τους. Την ώρα της αυτής, ας πούμε, του βομβαρδισμού, κόπηκε η κεραία. Έπρεπε να βγω να την δέσω. Όταν με είδαν αυτοί ότι βγήκα, και έδωσα στόχο, ας πούμε, άρχισαν να ρίχνουν τα βηγήματα γύρω από το αμπρί. Δεν ξέραμε τι θα πει φόβος, δηλαδή ήμασταν τόσο ξεσηκωμένοι. Και πήγα στο πυροβολικό, σε τμήμα πυροβολικό, στα πυρόβολα, για να το βάλουμε σε ενέργεια να ρίξουν τα βλήματα, χρειάζονται 3-4 πυροβολητές για να το εξυπηρετήσουν. Χρειάζεται ο γεμιστής, ο προμηθευτής, ο σκοπιφτής και ο χειριστής κλίστρου. Εκεί ήμουν χειριστής κλίστρου. Χειριστής κλίστρου πάνω από την τραβά στο σκανδάλι. Και όταν είναι έτοιμο, που δίνουν το πυρ, πυρ θα πει τραβάς το κλίστρο μέσα. Μπαν, πυρ! Αναούλης κρουσιφλιγός Παναϊτή. Δυο βλήματα μαζί, αντάρα. Βλέπεις τις κοπέλες εκεί όλες. Ναι. Αυτές οι κοπέλες είναι τις πρώτες και δεύτερες μεραρχίες που πήγαμε στη συνδιάσκεψη, στο Δημοκρατικό Στρατό. Έλα να τις δεις, Αλίντα. Εγώ ήμουν επικεφαλής αυτής. Θυμάμαι τη συνδιάσκεψη των γυναικών στο Βίτσι που έγινε το Μάρτι του 1949 που συμμετείχαν αντάρτισες από όλη την Ελλάδα. Μίλησα για την παλικαριά των μαχητριών της Νοτιού Ελλάδας γιατί αντιπροσώπευα Ρούμελη και Θεσσαλία. Τι πως την είχανε, γιατί να μην την έχουν, στον Ελλάς πως την είχαμε. Ένα αμπρί φτιαγμένο με κούτσουρα από έλατα, μέσα σε αυτό το αμπρί γεμάτο από γυναίκες και να περνάνε από το βήμα κοπέλες αντάρτισες, να λένε τα κατορθώματά τους
που τέλος δεν είχανε πραγματικά. Και έλεγες, αυτός ο αγώνας είναι τόσο ηρωικός. Εκεί τον έβλεπες, γιατί ήταν μαζικά δινόταν αυτή η εικόνα. Πολεμάμε και τραγουδάμε. Εμείς πηγαίναμε, πολεμούσαμε και τραγουδαγυρούσαμε. Τελειώναμε από τη μάχη, τραγουδούσαμε και χορεύαμε. Οι αντάρτες είναι κάτι άλλο. Γίνονται αδέρφια. Γίνονται αδέρφια. Και δεν έχεις αμφιβολία ότι δεν είναι αδερφική το πλησίασμα του αντάρτη σε σένα, ότι δεν είναι αδερφικό και δεν είναι το πονηρό. Δεν πήγα να ερωτευτώ, πήγα να πολεμήσω. Όσες βγήκαμε μας είχαν στολίσει με διάφορες ωραίες λέξεις. Τι να κινδυνεύσουμε, μας κάνουν τίποτα τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά που βγήκαν, που έπιασαν τις αδερφές τους, τις σούρλιδες κάτω και οι καλαμπαλίκηδες και αυτοί, και το σύλλογοι. Ήταν πάρα πολύ αυστηρά αυτά τα προβλήματα. Άμα κάποιος, να πούμε, ενοχλούσε καμιά κοπέλα, μπορούσε να πάει και στρατοδικείο. Άμα μάθαιναν ένα πράγμα ότι έκανε κάτι ένας σύντροφος αυτό εκείνο, τον σκότανανε. Και θυμάμαι που όταν βρεθήκαμε μετά στα στρατόπεδα, μας κατηγορούσαν ότι είχαμε χάσει την παρθενιά μας. Εκεί λοιπόν στην Πάτρα τόλμησαν να κάνουν ιατρική εξέταση και δεν βρήκαν ούτε μία αντάρτισσα να έχει υποστεί βιασμό. Λέει η Κατίνα, άμα ζήσουμε τι λες, θα παντρευτούμε. Λέω, μη βιάζεσαι, το λέω, για τα κόμματα πόδι μας είναι στον τάφο, του λέω. Και πραγματικά, δυστυχώς, μαζί πήγαμε μία αποστολή και εκείνος σκοτώθηκε. Κι εγώ αγάπησα τον διοικητή του αρχηγείου μου. Παντρευτήκαμε, το είπαμε στη διοίκηση της μεραρχίας και στη μάχη των μεταξάδων σκοτώθηκε. Εκεί ήμασταν όλοι μαζί, πήγαν όλο το στρατό της 7ης Μεραρχίας, μας πήγανε όλους εκεί. Κάναμε αυτή τη μάχη και όταν οπισθοχωρούσαμε, αυτός με το τμήμα του σκοτώθηκε. Με είδε ο πατέρας μου όταν πήγα στο Δημοκρατικό Στρατό στο σπίτι μου και είδε το δίκοχο εδώ με το Δέλτα, μου είπε «Τρέμε φασισμέ τώρα που βγήκες εσύ μου». Αυτό το δικό φορούσα. Βλέπεις, εδώ είναι το βλήμα. Μπήκε από εδώ το βλήμα και βγήκε από εκεί και έπεσε. Το βλήμα όταν μπήκε έτσι, έκαψε και μερικά μαλλιά από κάτω, έτσι όπως πέρασε το βλήμα. Έτσι από πάνω, λίγο. Με χορόιδευε δηλαδή ο πατέρας μου. Τώρα που βγήκες εσύ, πάει ο φασισμός. Είχαμε μαχήτριες στην πρώτη γραμμή, όχι μόνο σαν μαχήτριες, αλλά σαν στελέχη, σαν αξιωματική, επικεφαλής ομάδας, πολιτική επίτροπη. Το 30% του Δημοκρατικού Στρατού ήταν γυναίκες. Μεγάλη δύναμη. Είχαμε μαχήτριες που στην πρώτη γραμμή, με τους τηλεβόες, καλούσαν τους απέναντι φαντάρους να περάσουν στις γραμμές μας, να σταματήσουν να μας πολεμούν. Ο Δημοκρατικός Στρατός ήταν ένας άθλος. Λέω από το σπίτι μου, δεν υπάρχει ούτε ένα μέλος της οικογένειας που να μην έφαγε ξύλο, να μην μπήκε φυλακή ή στρατόπεδο, αλλά και που να μην πήγε στο βουνό. Όσοι όμως επιζήσαμε, συνεχίσαμε και συνεχίζουμε. Και όσο αναπνέω εγώ που έμεινα η τελευταία, πια δεν υπάρχει άλλος, θα συνεχίζουμε. Καθόλου, γιατί να μετανιώσω. Τι θα έκανα, ό,τι θέλεις, πώς να μετανιώσω, λέει. Ακόμα και τώρα, σε αυτή την ηλικία, θα έκανα το ίδιο πράγμα. Δεν μετάνιωσα για τίποτα. Χαραμίστηκα. Όχι, δεν χαραμίστηκα. Ποιο θεωρείς χαράμισμα? Τα νιάτα μου ακόμα δεν πέθανα, ακόμα μπορώ και μιλάω και λοιπά. Θέλω να σου πω για τα νιάτα μου. Τα νιάτα μου, έτσι ήταν ωραία τα νιάτα τα δικά μου, έτσι εκεί στον πόλεμο.
Είναι γεγονός όμως ότι την προσωπική μας ζωή τη βάλαμε στα 6 μέτρα και τη σκοτώσαμε. Έχω 3 νεκρούς αδελφούς. Την Ασπασία στα 24 της χρόνια, το Θανάση στα 21 του και τον Όντα που ήταν μικρότερος βέβαια στα 22 του. Και έχω περάσει πολλά. Οι συλλήψεις του Ζέρβα γίνανε στις 9 Ιουλίου του 1947. Ο Ζέρβας τότε την περίοδο εκείνη ήταν υπουργός δημοσίας τάξεως και όσες πιάνανε τις πήγαιναν στοιχείου. Με καλέσανε μια μέρα στην ασφάλεια, την υπόθεσή μου όπως λεγόταν τότε και βέβαια από τότε δεν ξαναβγήκα στον ελεύθερο αέρα, δεν περπάτησα να γυρίσω, ξαναγύρισω στο σπίτι. Και με πήρα και με στείλα εξορία. Στην αρχή στον Αϊστράτη, άλλες 15 γυναίκες από όλη τη Θεσσαλονίκη. Πόσο καιρό μείναμε εκεί, 5-6 μήνες μείναμε. Και δεν θυμάμαι τι είχε γίνει τότε και το διέλυσαν το στρατόπεδο εκεί, το Αϊστράτη. Μας άφησαν. Αλλά μας άφησαν το Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, δεν θυμάμαι, και με ξαναπιάσαν την άλλη χρονιά. Και μας πήγανε στη Χίο. Και το 48, το Μάρτι, με πιάσανε. Και είμαι Έλληνος ενός μηνός. Καταρχήν με πιάσανε στο δρόμο και μοιράζαμε αυτά τα ένσημα που λέγαμε. Και με πιάσανε και είχα ένσημα πάνω μου. Και μας πήγανε στη Χίο. Έμεινα 2 εβδομάδες στην ασφάλεια και από εκεί μας μπρεκάρανε για τη Χίο. 1η Ιουνίου έφτασα στη Χίο. Στη Χίο με πήγανε με φορείο, ήμουνα με 40 και πυρετό, συνεχώς πυρετό. Πιάστηκα την 1η Μαρτίου το 48. Κάτσα 10 μέρες στην απομόνωση. Ύστερα με μετέφεραν από το κρατητήριο στο Μεταγωγόν Πειραιός και εκεί με μπάρκαραν με πολλές άλλες γυναίκες. Είμαστε δεύτερη αποστολή στο στρατόπεδο της Χίου. Όλο το Αιγαίο δηλαδή διασχίσαμε μέσα σε αυτό το αμπάρι. Ξέραμε πού μας πάνε. Ποτέ δεν μας έλεγαν προς τα πού ταξιδεύουμε. Ήταν και αυτό ένας τρόπος, ας πούμε, για να μας φοβήσουν. Είχανε καταλάβει τους 3 στρατώνες. Τα κτίρια αυτά είναι στρατώνες. Τα αδειάσανε και μας βάζανε μέσα. Και είναι ο πρώτος τόπος της εξορίας μας. Η Οδύσσια των γυναικών αρχίζει από το στρατόπεδο της Χίου το 1948. Και θα τελειώσει στον Αϊστράτη το 1954. Αλλά είναι παρηγορητικό να βρέχει και να αισθάνεσαι ένα τείχο πίσω σου και μια στέγη από πάνω σου. Γιατί μετά που αντιμετωπίσαμε το πανί και το χαρτόνι μέσα στο χειμώνα, ήταν τραγικές οι καταστάσεις, όπως καταλαβαίνετε. Τοποθετούν στο κάθε κτίριο ανάλογα με την περιοχή που είσαι. Εμάς τις Αθηναίες μας βάζανε σε ένα κτίριο. Τις επαρχιώτες τις βάζανε σε άλλο κτίριο. Τις νησιώτισες σε άλλο κτίριο. Στα 3 κτίρια αυτά. Καθόμαστε 1 χρόνο στοιχείο, με συνθήκες σχεδόν σαν φυλακισμένες, γιατί μας ανοίγανε την πόρτα μόνο πρωί και απόγευμα. Από 1 ώρα η έξοδος. Όλη μέρα ήσουν μέσα, δηλαδή μέσα στο θάλαμο, κλεισμένοι, φυλακισμένοι. Φέρανε πάρα πολύ κόσμο, φέρανε οικογένειες. Να σκεφτείτε ότι είχαμε από τη Σούρπη του Αλμυρού μία οικογένεια, τη μάνα με 5 κόρες. Και να υπάρχουν και παιδιά, να υπάρχουν και βρέφοι. Υπήρχαν γυναίκες που ήρθαν σε κατάσταση εγκυμοσύνης. Αυτές γεννήσανε, φέρανε τα παιδιά τους μέσα στους θαλάμους.
σου λέω, υπήρχαν τέτοιες συνθήκες που η ζωή σου ήταν πραγματικό μαρτύριο. Δεν μπορούσες να... Το χειρότερο, η χειρότερη τιμωρία ήταν η στέρηση νερού. Αυτή η έλλειψη του νερού δηλαδή μας τύχιζε πραγματικά πολύ. Βγαίναμε μια ώρα το πρωί και μια ώρα το απόγευμα και μέσα σε αυτή την ώρα έπρεπε να πάρουμε νερό, να πλύνουμε τα ρούχα μας, να πλύνουμε τα σεντόνια μας, να τα στεγνώξουμε, να τα μαζέψουμε. Ή να περπατήσεις που δεν είχαμε πιαστήκαμε πάνω στα ράτσα. Δηλαδή ήταν ένας θάλαμος που έπαιρνε 20 φαντάρους και εμείς είμαστε 40 μέσα. Γιατρός δεν υπήρχε. Φάρμακο δεν υπήρχε. Δεν σου επιτρέπανε ούτε να πας στο γιατρό, ούτε να φέρεις γιατρό. Δεν είχαμε καμία περίθαλψη. Την περίθαλψη είχαμε από τις δικές μας τις γιατρίνες, γιατί μέσα στο στρατόπεδό μας είχαμε 10 οδοντογιατρίνες και 2 γιατρίνες. Η μία παθολόγος ήταν και άλλη παιδεία, τις οποίες ασκούσαν ιατρική κανονικά. Πέθανε και μια κοπέλα στοιχείο από φυματίωση 20 χρονών και θαύτηκε εκεί, όπως και ένα μωρό που γεννήθηκε. Ο εψητισμός μας ήταν φοβερός. Εγώ όταν άρχισε να μεγαλώνει η εγκυμοσύνη μου, άρχισα να μην μπορώ να τρώω τίποτα. Ήταν ένα ψωμί που δεν τρωγόταν. Στα γράμματα ήταν ένα δελτίο μόνο. Ένα δελτίο και γράφαμε 20 σειρές. Γράμμα, επιστολή δεν επιτρέπονταν. Κάτω από αυτές τις συνθήκες δημιουργήσαμε τη ζωή μας και την κάναμε όσο γινόταν πιο καλή. Στοιχείο ήταν περίπου 80 παιδιά. Γιατί όλες οι γυναίκες τα φέρνανε μαζί τους τα παιδιά. Βέβαια αυτά τα παιδιά δεν είχαν κανένα δικαίωμα. Εμείς είχαμε το δικαίωμα να έχουμε μια μερίδα ψωμί την ημέρα και μια μερίδα φαγητό. Τα παιδιά δεν είχαν κανένα δικαίωμα. Δεν είχαν από το κράτος σιτηρέσιο. Αλλά φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, από το φαγητό μας έβγαινε πρώτο το φαγητό για τα παιδιά. Και ξαφνικά μία μέρα τους είπανε, ετοιμάστε τα παιδιά σας. Τα παιδιά, αυτό έγινε πριν ακόμα τελειώσει ο εμφύλιος, στοιχείο. Τα παιδιά σας θα τα πάρει η βασίλισσα να τα κάνει Έλληνες, γιατί εσείς τα έχετε κάνει Βουλγάρους. Τα πήρε η Φρυδερίκη για να τα πάει στη Μυτιλίνη, στη Λέρο, σε στρατόπεδα τα λέγανε, δεν ξέρω. Πάντως τα μαζέψανε τα παιδιά αυτά και μαζί μας ήρθανε τα πιο μικρά. Εκεί ήταν ένα δράμα πραγματικό με το χωρισμό των παιδιών από τις μανάδες. Έφεραν φορτηγά, 2 φορτηγά. Στο ένα βάλαν τα κορίτσια και στο άλλο τα αγόρια. Τα παιδιά ήταν κρεμασμένα από το λαιμό της μάνας και φώναζαν «Μαμά μου, μη με δίνεις». Η μάνα έλεγε «Μη μου πάρετε το παιδί μου». Γιατί από αυτά τα παιδιά μερικά τα στείλανε και στην Αμερική και τα υιοθετήσαν οι οικογένειες. Όταν πια μετά από χρόνια οι μανάδες πήγανε στα σπίτια τους, αναζητήσανε τα παιδιά τους, πολλά από αυτά τα παιδιά τους είχαν κάνει τέτοια πλήση εγκεφάλου που δεν θέλανε τις μανάδες τους. Τους πέταγε πέτρες στο δρόμο, τους κυνηγούσε με πέτρες και τον πατέρα και τη μητέρα. Είχε πάρει, ας πούμε, κάποια αγωγή ειδική. Ξεκινάω για τη κλινική. Όταν βγήκα στην πόρτα, τους έπιασε η καλοσύνη και μου φέρανε το γράμμα που είχε έρθει από τον άντρα. Είχε μια φωτογραφία από μέσα και πίσω έγραφε. Είμαι κοντά σας, όλα θα πάνε καλά. Καταλαβαίνετε ότι αυτή η στιγμή ήταν η πιο συγκινητική και πήγανε καλά. Σε 3 μέρες ήρθε ο άντρας μου, ήταν 5η που γέννησα βράδυ. Την Κυριακή ήρθε να δει το παιδί μας. Αλλά δεν μπορούσε να μείνει εκεί. Τον πιέζανε να με βάλει να υπογράψω δήλωση και να με πάρει μαζί του. Και ανάθηκε να φύγει γιατί κινδυνεύει να τον πιάσω. Μας βάλανε πάλι στα πλοία
Και μας πήγανε στο νησί, στο Τρίκερι, ναι. Φεύγουμε δηλαδή από τη Χίο, πάνω στο χρόνο και πάμε σε άλλον τόπο εξορίες. Δεν μας το είχαν πει που θα πηγαίναμε, αλλά προς τα εκεί πηγαίναμε. Διασχίζοντας πάλι όλο το Αιγαίο. Δεν μας έδιναν νερό μέσα, μέσα στα καράβια, εκεί που μας μετέφεραν. Δεν είχαμε νερό. Μια επιπλέον τιμωρία μας βάζανε στο αμπάρι. Αυτά τα ταξίδια που μας κάνανε ήταν φοβερά. Εκεί τώρα στο Τρίκερι φτάσαμε πρωί-πρωί, χράματα. Μας αποβιβάσαμε την πρώτη βραδιά και κοιμηθήκαμε στο ύπαιθρο. Και ύστερα μας είπανε να πάρουμε την άλλη μέρα τα πράγματά μας, να ανεβούμε, να περάσουμε ένα ολόκληρο βουνό και να κατεβούμε από την άλλη μεριά, εκεί που ήθελαν να μας εγκαταστήσουν. Ένα νησί, πολύ ωραίο, κατάφυτο από ελιές, υπήρχε η θάλασσα και αυτό μας έκανε μας είχε αναζωογονήσει. Αυτή η θάλασσα μας είχε δώσει άλλο πράγμα. Είμαστε στη φύση μέσα. Η φύση κατά κάποιο τρόπο μας προστάτευε. Εκεί είχαν πριν από μας τους άντρες, όχι όλους τους άντρες. Είχαν άντρες της Θεσσαλίας εγκλωβισμένους μέσα σε ένα στρατόπεδο με ατομικές σκηνές. Αυτούς τους πήρανε και τους πήγανε στη Μακρόνησο για αναμόρφωση και τώρα στα αντίσκηνα τα δικά τους που απέμειναν θα μπούμε να μείνουμε εμείς οι γυναίκες. Ήτανε ατομικές σκηνές, στρατιωτικές, μικρές, αντίσκηνο, που ήτανε χάμο, κατάχαμα στημένες. Οι περισσότερες μπήκαμε και δύο και τρεις, ήταν ατομικές σκηνές που σερνώσουν για να μπει κάτω στο χώμα. Δεν ήταν δυνατόν να ζήσουμε έρποντας κάτω με τα πράγματά μας και δύο άνθρωποι μέσα στην ίδια σκηνή. Εδώ πέρα θα ζήσουμε. Εδώ θα τα ψηλώσουμε. Και αρχίσανε, ας πούμε, να ψηλώνουν τις σκηνές. Φτιάξανε πλήθρες και κάνανε ένα τυχάκι γύρω-γύρω 50-60 πόντους και τις στήσανε και πάνω τη σκηνή για να μην μπαίνουμε με τα μούτρα, σέρνοντας για να κοιμηθούμε. Αυτά τα σκηνάκια που μας είχαν δώσει ήταν σαν σουρωτήρια. Όταν έβρεχε το νερό πέρναγε από μέσα. Και θυμάμαι ότι είχαμε κάτι τα ψάκια και τα βάζαμε πάνω στην κοιλιά μας που έπεφτε το νερό. Εκεί το βάζαμε το ταψάκι να μαζεύει το νερό, να μην έρχεται. Αλλά και να μην το βάζαμε, μονίμως τα ρούχα μας ήταν υγρά. Είχαμε επιθέσεις τόσες πολλές από τα ποντίκια που πολλές άλλες έφαγαν αυτοί. Άλλοι τσιμπήσαν στήθος, άλλες δάχτυλο είχαν τσιμπήσει. Ήταν φρίκι. Ήτανε πολύ οδυνηρή η κατάσταση για μας. Είχαμε ηλικιωμένες γυναίκες τότε, είχαμε άρρωστες γυναίκες και έπρεπε να τις φροντίσουμε εμείς οι ίδιοι. Δεν είχαμε πρόνοια καμία, δεν είχαμε γιατρό, δεν είχαμε τίποτα. Κανένα τρόπο να αμυνθούμε. Σε περίπτωση που μας δάγκωνε ένας σκορπιός ή που παθαίναμε μια αιμορραγία ή πέφταμε από κάπου, ήταν όλο βράχια εκεί, όλο κακοτοπιές, όλο ένα έρημο νησί, να το σκεφτείτε. Δεν σε βασάνιζα, όχι, αλλά η ζωή ήταν σκληρή από όλες τις πλευρές. Νερό είχε δύο πηγάδια που ήταν ένα τέταρτο μακριά από τις σκηνές. Δεν έφτανε το νερό. Ευγάζαμε το νερό και τελείωνε. Και έπρεπε να περιμένεις να ξανά πιάσει νερό το πηγάδι. Το νερό το αντλούσαμε με τρόμπες. Αυτές οι τρόμπες κάποια στιγμή τέλειωνε το νερό, βγάζανε λάσπη. Το άφηνε σε κανένα 2-3 ώρες να ξαναδώσει η φλέβα νερό. Τροφή. Ερχόταν ένα καΐκι. Κάθε δύο φορές τη βδομάδα, τρεις φορές και όταν μπορούσε να προσαράξει βέβαια και έφερνε όσπρια, αυτά ψωμί, τέτοια να πούμε τα απαραίτητα. Τα οποία τρόφιμα από το καράβι έπρεπε να τα κατεβάσουμε εμείς. Για να τα κατεβάσουμε μπαίναμε μέσα στο αμπάρι, πώς το λένε, έξω ήταν άλλες κοπέλες που τα έπαιρναν και έξω από το καράβι ήταν μία ουρά από γυναίκες, η μία δίπλα στην άλλη και τα πηγαίναμε η μία στην άλλη για να πάνε στην αποθήκη που είχαμε εμείς.
Όχι μόνο στο Τρίκερι, σε κάθε τόπο εξορίας η επικοινωνία μας ήταν με τα γράμματα. Φυσικά με τα γράμματα, γιατί επισκεπτήρια δεν δεχόμασταν. Που εκείνη την εποχή τα γράμματα ήταν όλα θλιβερά. Τον άντρα σου τον σκοτώσανε, τον αδελφό σου τον πιάσανε, το γιο σου τον καταδικάσανε, ο τάδε με αυτό. Προσπαθούσαν να μας κάνουν τη ζωή μας όλο πιο ανυπόφορη, όλο πιο βασανιστική. Για κάθε ανάγκη μας ξεπετιόταν ένα συνεργείο. Τα ρούχα μας έπρεπε, θέλανε αυτό, μας θέλανε κάποια συντήρηση. Τα φουστάνια μας δεν μας ήταν στενά. Α, να κάνουμε ένα συνεργείο με μοδιστράδικο. Άλλο συνεργείο έγινε φαναρατζίδικο. Δηλαδή, αν μια λάμπα έσπαγε ή αν μια γκαζιέρα χάλαγε. Τρύπαγε ο κουβάς μας. Μέχρι και παπλώματα με φύλλα, ξερά φύλλα από ασφοδίλια. Υπήρχε καιρός που είχαν λιώσει τα παπούτσια. Να κάνουμε για τα παπούτσια μας. Δεν έχουμε παπούτσια. Α, να κάνουμε τις σαγκαρίνες. Κοπέλες που είχαν δουλέψει σαν σκορδελιάστες, δεν ξέρω πού, και κάνανε συνεργείο τσαγκαρίνες της εξορίας. Είμαστε εμείς τσαγκαρίδες που φτιάχνουμε παπούτσια, σουρλάντα και μουρλάντα και μ' αγαπάς τα γιάντα. Τσαρβίλες για τσεκτόριστες, χαρά μας και τιμή μας. Είχαμε πάνω από 100 δασκάλες και καθηγήτριες, γυναίκες επαγγελματίες, κύριος, υπάλληλοι τραπεζών, υπάλληλοι του ΙΚΑ, του δημοσίου, του ιδιωτικού τομέα. Οι γυναίκες είχαν οργανώσει πάρα πολύ την συμπεριφορά των παιδιών, ας πούμε, και την ζωή τους εκεί. Δηλαδή, να συνεχίσουν τα μαθήματά τους, όποια ήταν μαθητές. Τα μικρά, όσα ήταν νήπια, είχαν κάνει ένα νηπιακό σταθμό κατά κάποιο τρόπο, υπαίθριο βέβαια εκεί. Είχαν αναλάβει δασκάλες και παιδαγωγοί γι' αυτά και νοσοκόμες. Οι γυναίκες που είχαν έρθει και δεν ήξεραν να διαβάσουν το γράμμα που τους έστελναν και τους το διάβαζε η διπλανή και τους το έγραφε την απάντηση η διπλανή, μάθανε και γράφανε στο σπίτι τους γράμμα και διαβάζανε γράμμα και εφημερίδα. Σε άλλες σκηνές έκαναν μαθήματα. Μαθήματα πολιτιστικά. Έκαναν θέατρο οι γυναίκες. Είχαμε μια χοροδία καταπληκτική που δεν την έχω ξανακούσει. Εμείς, επειδή οι περισσότερες ήταν αγροτικών οικογενειών και κτηνοτρόφων, ασχοληθήκαμε να κάνουμε εργόχερα. Εκεί έκανα αυτόν τον σελίδοδείκτη, Στρατόπεδο Γυναικών Τρικέρων 1949, γράφω. Εδώ επίσης είναι μία τσάντα που την κέντησα στην εξορία μου. Είχα δει σε μια σκηνή που ήταν γυναίκες από τον Τύρναβο που έφτιαχναν τέτοια πράγματα, με το μάτι που τα είδα πήγα και τα έφτιαξα. Εδώ επίσης είναι ένα για φωτογραφίες, για διάφορες σαν άλμπουμ. Κάναμε γυμναστική. Ομάδα βόλεϊ είχαμε. Και επίσης είχαμε και πολλές θεματικές. Άρρωστος δηλαδή. Είχαμε μια ολόκληρη σκηνή μεγάλη, μια-δυο σκηνές πιο πάνω από το στο καταβλισμό. Άρρωστες με ακατάκητες. Και μερικές με αιμοπτήσεις. Ήταν ακόμα αυτή η αρρώστια, ξέρετε. Οι διάρειες, οι εντερικές δηλαδή αρρώστιες. Εκεί στο Τρίκερι φέρανε πάρα πολλές γυναίκες από την Ήπειρο. Το να μας ζητάνε δηλώσεις ήταν μέσα στο πρόγραμμα. Το θέμα είναι ότι δεν τις παίρνανε. Δήλωση σου ζητούσαν από τη στιγμή που σε πιάνανε. Τη δήλωση μου τη ζητάνε να την κάνω αυτοί που είχαν ενηθεί τσολιάδες και είχαν αντικαταστήσει τα γερμανικά στρατεύματα εδώ. Ήταν η κατακραυγή του έθνους. Αντικατέστησαν γερμανικά στρατεύματα. Αυτό κάνανε. Αυτή ήταν η προσφορά τους οι εθνικοί. Στοιχείο δεν είχαμε υπόγραφες. Στο Τρίκερι άρχισαν στο τέλος πια, αφού τελείωσε ο εμφύλιος και αφού είπαν ότι μας πάνε στη Μακρόν. Εκεί είχαμε ορισμένες διαρροές, αλλά περισσότερο εφήγανε οι γυναίκες που ήρθανε μετά τη λήξη του εμφυλίου. Για αυτές κυκλοφορούσαν καταλόγους
χαρτιά, ας πούμε, καταλόγους με τα ονόματά τους. Και τους λέγανε δεν χρειάζεται να κάνετε δήλωση εδώ, να γράψετε από κυρίσω και κάνω και αυτά. Να βάλετε μια υπογραφούλα δίπλα στο όνομά σας, μια μικρή, μια τσίφρα εκεί και όλα είναι εντάξει. Θα πάτε στα σπιτάκια σας, θα πάτε στο χωριό σας, τέτοια ας πούμε. Και φτάσαμε 5.000 γυναίκες μόλις τελείωσε ο εμφύλιος. Και επειδή η όψη τους ήταν να σπάσουν τον κόσμο εκεί, στο Τρίκερι, και να πάνε όσο λιγότερες γυναίκες στο Μακρονήσι. Όχι, δεν ήμουν δηλωσίας ποτέ. Δεν υπογράψαμε, γιατί οι άλλοι που σκοτώθηκαν και εκτελέστηκαν τους είπανε υπέγραψε και δεν θα... Το Σουκατζίδι τον είπανε, οι Γερμανοί οι ίδιοι του είπανε, βγες από τη σειρά, δεν θα εκτελεστείς εσύ. Αν θα πάρετε άλλο στη θέση μου, ναι. Α, τότε όχι, εγώ θα εκτελεστώ. Εκτελέστηκε ο άνθρωπος. Γιατί το έκανε αυτός ο άνθρωπος. Η μόνη τους έννοια ήταν πώς να καταφέρουν να λυγίσουν το φρόνημά μας, πώς να σας το πω, την παλικαριά μας, την αξιοπρέπειά μας, να μας τραπατσάρουνε. 14 Δεκεμβρίου μας ανεβάζουν όλο το στρατόπεδο πάνω και μας λένε μέσα σε ένα χρονικό διάστημα να παραδώσουμε τα ράντια και να ανεβούμε απάνω με τα πράγματά μας. Είχαν βάλει κάποιες γυναίκες στην απομπόνωση. Είχαν στήσει τις σκηνές πάνω σε αυτό το βρεμένο χώμα. Επί ένα μήνα έβρεχε συνέχεια. Και κοιμόμαστε χάμω. Είχαμε μαζέψει από τις ελιές κλαριά και διάφορα βάλαμε από κάτω και από πάνω τις κουβέρτες μας και κοιμόμαστε εκεί. Πέφτανε οι σκηνές τη νύχτα. Με τον πρώτο αέρα πέφτανε πάνω μας και μας πλακώνανε. Δεν μας δίδανε δέματα, δεν μας δίδανε γράμματα, τίποτα. Μας κρατούσαν τα δέματα και δεν μας έδιναν. Το Δεκέμβρη μας είχε παραλάβει ο στρατός, είχε φύγει η χωροφυλακή. Ο στρατός αρχίζει με αυτά τα μέτρα. Χιόνιζε, έβρεχε, εκεί μας είχαν και κάναμε το γύρω και θυμάμαι πόσες φορές τα χέρια μου όταν πήγαινα να τα βάλω στην τσέπη, τα χτυπάγανε, δεν αφήνανε τις γυναίκες να βάλουμε να ζεσταθούμε τα χέρια μας. Δεκέμβρη του 49 μάλλον ήτανε και είχε ένα πολύ βαρύ χειμώνα. Οι σκηνές είχαν πέσει, είχαν βαρύνει από τα χιόνια. Το βράδυ της πρωτοχρονιάς του 50, δηλαδή από το 49 στο 50, εμείς είμαστε κάτω να κοιμόμαστε, γράμματα να μην έχουμε, να πεινάμε στην κυριολεξία. Και όλη η νύχτα, το χιόνι να είναι πόντους πολλούς γύρω από τις σκηνές μας και σε όλο το Τρίκερι, γιατί είναι πήλιο βέβαια εκεί. Και τραγουδάγαμε και γλεντούσαμε και ντύθηκε το κατινάκι Άγιος Βασίλης και μοίραζε δώρα και αυτά και τότε βγάλαμε και ένα τραγουδάκι, ένα γράμμα, ένα δέμα στο αυτό, στην μουσική «Καλή χρονιά». Δεν έπεψε το ηθικό σας? Καθόλου, όλη νύχτα γλεντούσαμε, είσαμε τα ξημερώματα έξω στο ύπαιδρο με το χιόνι. Και αρχίζει η προετοιμασία για τη Μακρόνησο. Ποια? Στέλνουν μία αντιπροσωπή από τη Μακρόνησο με τον Αναγνωστόπουλο επικεφαλής να μας προετοιμάσει, να ξεσηκώσει, να ξυλώσει το στρατόπεδο για να μεταφερθούμε. Κουβαλήσαμε όλο το υλικό του στρατοπέδου, μας βάλανε να κουβαλήσουμε όλο το υλικό. Δηλαδή σκεύη, ξέρω εγώ, σκηνές, μια φοβερή ταλαιπωρία. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι τραβήκαμε για να τα κουβαλήσουμε αυτά τα πράγματα μέχρι το πλοίο. Ύστερα, όταν θέλαμε να μεταφέρουμε το κλίβανο, που υπήρχε ο κλίβανος, εκεί ήταν το φοβερό. Εμείς οι γυναίκες να τσουλήσουμε από πάνω, από το μοναστήρι, το κλίβανο. Ήταν κάτι το φοβερό. Είχε νυχτώσει και σκέψω ότι το τελευταίο τσουβάλι, λέει, με το αλάτι, ήμουν κοντά όταν ήμουν, το είχε η Παρθένα η Χαρμανίδου μαζί με 4 άλλες και αφού το σηκώσανε δεν μπορούσαν στον ανηφοράκο για να κατεβούνε μετά κάτω. Να κατεβούνε, είχαν απελπιστεί και κοιτάζανε γύρω γύρω και του δίνουν μια πεταξά και κατρακύλησε ό,τι άλλο.
Τσουβάλι ολόκληρο, ε. Εμείς είμαστε στην μια πλαγιά του νησιού, ανεβήκαμε μια κορυφή και κατεβήκαμε για να πάμε εκεί που ήταν το καράβι. Στο λιμάνι, υποτίθεται, δεν υπήρχε λιμάνι. Τέλος πάντων, είχε μπορέσει και είχε πλησιάσει το αρματαγωγό. Στις 25 Ιανουαρίου του 1950 φεύγουν οι γυναίκες με τον αχελό, το αρματαγωγό, για το Λαύριο. Πάμε για τη Μακρόνισσο. Δεν ήταν τόπος εξορίαση, ήταν μία κόλαση. Τι να διηγηθείς δηλαδή από τη Μακρόνισσο, τι. Το αρματαγωγό που μας ρίξανε μέσα, κλειστό, αρματαγωγό, βαλίτσες, πράγματα, άρρωστες. Η μια έκανε μετό, η άλλη, οι καμπινέδες είχαν λερωθεί και είχαν έρθει μέσα. Άλλη έκανε μετό, άλλη ξέρνα, η άλλη έκανε μόπτιση. Απάνω τα πράγματα, όλοι μαζί, έτσι όπως είμαστε. Κοντέψαμε να πνιγούμε. Λοιπόν, νερό δεν υπήρχε. Τουαλέτα δεν υπήρχε. Φαγητό μας είχαν δώσει ξηρά τροφή, ρέγγες. Όταν μπήκαμε στο πλοίο μέσα, εγώ έπεσα κάτω, ψάτα. Και με γυρεύανε, νόμισαν ότι έπεσα στη θάλασσα. Περνούσαν από πάνω μου και με πατάγαν. Και κάποτε ένας στρατιώτης που έβγαζε τα πράγματα, λέει, εδώ είναι κάτι, ένα μαλακό, μάλλον είναι άνθρωπος. Και έτσι με βγάλαν, εγώ δεν είδα τίποτα. Όταν έφτασε το αρματαγωγό, και κατέβασε στην πόρτα. Και βγήκε σαν πάνω. Εγώ όταν γυρίζω, και βλέπεις το στέμα με τα άσπρα αυτά. Με το άσπρο. Με τα άσπρα σβέστη. Και να λέει, ζει το βασιλεύς, ναι. Και σημαίες. Καλά, πάει. Πού φτάσαμε, πού είμαστε. Ναι, ναι, ναι. Α, Θεέ μου. Τι είναι αυτό το πράγμα. Επάθαινε σοκ. Εγώ τουλάχιστον πραγματικά σοκ. Ναι, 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 ναι. Και αρχίζουν και τα γουαμάρα, τέτοια και μετά από γουαμάρα, λίγο, ξέρω εγώ, 20 λεφτά, ένα τέταρτο. Φτάνει ο κόσμος από στρατιώτες, από το στρατό, από το Μακρονήσι απάνω. Έρχεται ένας σε μένα, λέει, τι κάνεις, λέει. Λέω, καλά, εσύ τι είσαι εδώ, τι είναι αυτό, λες τι είναι. Όχι. Έλα σου, γιατί κάνει δήλωση και φύγει αμέσως. Θα πεθάνεις εδώ, αποκλείεται να ζήσετε, όπως μ' ακούς. Ναι, ναι, ναι. Λέω, κάτσε, ποιος είσαι εσύ, πες μου, εγώ δεν σε γνωρίζω. Δεν αντέχεις, το τι γίνεται εδώ απάνω, ναι. Δεν μπορεί ανθρώπινος να το συλλάβει. Όλοι αυτά ακούγαν. Λέω, άκουσες μου κάτι, θα το δοκιμάσω. Να το δοκιμάσουμε. Όχι έτσι, έτσι ήταν, φυσικά. Α, δεν αντέξω, τελείωσε. Γενάρης μήνας, 27 Ιανουαρίου πατήσαμε τη Μακρόνισσο. Αέριδες, κακό, κρύο και τσούρμο στρατιωτικούς. Τσούρμο αλφαμίτες. Ύστερα να κατεβαίνει ένας εκεί με ένα μαστίγιο, μάθαμε ότι ήταν ο διοικητής, να φωνάζουν στρατιώτες, ζει το Βασιλόπουλος και ξέρω εγώ να τον επιθυμούνε. Μας πήρανε με όλα τα μπαγάζια, με τις άρρωστες, με τα αυτά και με μία 5-5, δεν ξέρω πόσο μας είπανε να προχωράμε, να προχωρούσαν. Ο Βούρδουλας έπεφτε δεξιά και αριστερά. Τα μεγάφωνα γύρω-γύρω είχανε, παίζανε εμβατήρια, αλλά κάνανε διακοπή της μουσικής και φωνάζανε συνθήματα για μας. Γυναίκες Ελληνίδες. Σπάστε τα δεσμά, τα δεσμά. Δεν σας ταιριάζουν οι αλυσίδες του κομμουνισμού. Τα στελέχη σας προδώσανε και εσείς τι θέλετε. Γυρίστε στα σπίτια σας, ξαναβρείτε τις οικογένειές σας, είσαστε ελεύθερες. Γυρίστε στη ζεστασιά του σπιτιού σας. Δεν αρμόζουν οι αλυσίδες του κομμουνισμού στα χέρια σας. Ζητήστε τη συγγνώμη της πατρίδας και κάτι τέτοια και συνέχεια και συνέχεια. Καμένας φόβος, καμιά αυτή. Ένα μούδιασμα μόνο, έτσι, ένα αυτό, και μια απάθεια. Είχαμε πάρει απόφαση να αντισταθούμε. Και το θλιβερό ήταν, περνώντας από το σύρμα, είχαν βγει οι άντρες. Οι άντρες, πολλοί είχαν τις γυναίκες, τα παιδιά τους, αυτός, οι οποίοι ήταν σε κακό χάλι. Ήταν σαν χαμένοι, ήταν σαν
Ήταν βασανισμένοι, τυραννισμένοι, τρελοί. Ξέρω τι ήταν. Πάντως ήταν ένα πράγμα. Σε κοιτάγανε έτσι. Σαν να μην ήταν ζωντανοί, σαν να ήταν ναρκωμένοι. Ήταν μια εικόνα που σε πλήγωνε. Ή έβλεπες μισερωμένους κλεισμένους στο σύρμα ή έβλεπες ψυχικά ράκι επειδή είχαν κάνει δήλωση οι άνθρωποι. Ακούμε για μια στιγμή, Μαρία, Ελένη, δεν ξέρω τι θυμάσαι, τι σε... μα τι, τι σαν φαντάσματα ήταν αυτοί οι άνθρωποι οι καημένοι. Ωραία, είναι ότι όταν ναι, ναι. Έτσι, τώρα, αριστερά μας ήταν ένας φραγμένος χώρος. Εδώ, μέσα, εδώ κάπου ένα σύρμα. Ένα κουμπισμένοι όλοι στα σύρματα. Ναι, κατά και, με, και μας βλέπανε ναι. Και σου φώναζε Αφροδίτη, δεν ξέρω τι. Όλοι γνωστοί. Oh, ναι. Λέω που έλεγε και τα μεγάφωνα. Ουδαβάκι, τα ξεπαλικάρια, εμβατήριο και συνθήματα. Λοιπόν, μας βάλαν σε σκηνές, άρα 40. Από εκείνη την ώρα άρχισαν τα καψόνια. Τα καψόνια είναι δηλαδή τα βασανιστήρια, αυτά τα ψυχικά, το ψυχολογικό αυτό που σου κάνουν. Ενώ είμαστε φορτωμένες, κατεβάστε τα και βάλτε τα μες στη σκηνή. Τα βάζαμε στη σκηνή. Όχι, άλλη σφυρίχτρα. Πάρτε τα και θα πάτε στις άλλες σκηνές. Ξαναφορτωμένες, εμείς πάμε. Τα κατεβάζαμε, τα αφήναμε και μερικά έξω. Όχι, τίποτε δεν θα μείνει έξω. Ούτε μαντήλι, όλα μέσα, ξανά μέσα. Εμείς είμαστε πίσω απέναντι από τη χαράδρα. Ναι, πρέπει να βρεθεί η χαράδρα και τότε θα προσανατολιστεί. Θα πεις, α, εδώ είναι. Κάτω είμαστε. Από κάτω από τη χαράδρα. Ήτανε μαρωμάνες που είχαν τα παιδιά, δεν είχαν που να τα αφήσουν και τα φέρανε μαζί τους. Να κλαίνε, να χάνουν τις μάνες τους. Εμείς είχαμε και μερικά πράγματα μαζί μας. Είχαμε και μερικά ράντζα, ξύλινα από αυτά που έχουν το πανί, ξέρετε. Μας τα πήρανε αυτά όλα. Αυτά. Και μας υποχρεώσανε να ξαπλώσουμε χάμο. Όταν έβρεχε μπαίναν κάτω από τα στρώματα τα νερά. Δεν το βάζαμε κάτω. Δεν το βάζαμε κάτω με τίποτα. Δηλαδή χαιρόμαστε την αξιοπρέπειά μας. Τουλάχιστον εγώ έτσι αισθανόμουν. Αισθανόμουν ότι χαίρομαι την αξιοπρέπειά μου και την ελευθερία του πνεύματος. Στις 30 του μηνός, νομίζω ήταν η τρίτη ή τέταρτη μέρα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ξυπνήσαμε το πρωί με φωνές, με βλαστήμιες, χτυπάγανε απάνω στη σκηνή τα γκλόπ, αυτά, βγείτε έξω, βουλγάρες, θα σας αυτό, σήμερα θα πεθάνετε. Σηκωθείτε βουλγάρες, σηκωθείτε καθάρματα, σηκωθείτε κτίνη, χτυπάγανε. Μπέστε μέσα, βγέστε μέσα, μια σύγχυση. Σβήστε τα φώτα. Σβήστε τα φώτα, ανάψτε τα φώτα. Δηλαδή ένα τέτοιο μας λέγανε, επί ώρα γινόταν αυτό, σε όλες τις σκηνές. Οι αλφαμίτες απ' έξω στις 5 η ώρα το πρωί. Και μετά μας είπαν στο θέατρο. Πήγαμε στο θέατρο, καθίσαμε στο θέατρο. Ήταν γύρω-γύρω εφόπουλου λόγοι, είχαν τις δηλωσίες από εκεί. Τα πολυβόλα ήταν στις εισόδους του θέατρου. Είχαν στήσει κάποιους με τα πολυβόλα. Ανάμεσα ήταν σαν φυτεμένα δέντρα, οι αλφαμίτες με τα μαστίγια. Πάνω στη σκηνή του θεάτρου ήταν μερικοί από τη διοίκηση. Ήταν και ο Ιωαννίδης, ο οποίος ήταν ο μετέπειτα στη δικτατορία, ο Ιωαννίδης. Και λέει, ορμήστε, χτυπήστε τες, ποιες θέλουνε. Σας δίνω 10 λεπτά προθεσμία. Ποιες θέλετε να είσαστε Ελληνίδες, περάστε από εκεί. Και ποιες είσαστε Βουλγάρες, καθίστε από εδώ, αν θέλετε. Και θα δείτε τι θα πάθετε. Φώναζε τώρα το μεγάφωνο, να κατεβούν οι κουρείς του τάγματος. Ακούμε εμείς. Σου λέμε, τι θα κάνουν οι κουρείς του τάγματος, θα μας κουρέψουνε. Σε πιάνει αυτό, λες τι είναι. Να κατεβούν οι ιατροί του λόχου. Οι τραυματιοφορείς του μεγάφωνου. Εμείς τι θα γίνει, και εντωμεταξύ γύρω από το θέατρο όλοι οπλισμένοι. Όλοι οπλισμένοι. Και εμείς μέσα στο θέατρο. Έχει έναν περίγυρο έτσι πέτρινο και μας βάλανε εκεί και καθίστε. Όλες είμαστε έτσι καθισμένες. Και αυτοί περνάνε τώρα ανάμεσά μας και ψάχνουν και γνωστές. Να δούνε, γνωρίζουν καμία. Την ώρα που λέγανε σηκωθείτε να κάνετε τη δήλωση, αλλιώς θα την πληρώσετε πολύ ακριβά και σας δίνουμε τόσο προθεσμία. Κάποια λεπτά, ας πούμε, κάποια ώρα πληρώνετε και μετά στα λεπτά. Και έκανε αυτό. Και βάζει και φώτο. Έκανε αυτό. Να σηκωθεί ή να μην σηκωθεί. Ναι, έκανε αυτό το πράγμα, ναι. Αλλά δεν το καταλάβαινε. Τι έκανε αυτό. Φώτο. Κοιτάξτε να δείτε τι ωραίο πράγμα.
βάζει φώτο ανάμεσα από την κατσαμπέκη, μια άλλη συνεξόριστη. Γιατί είμαστε, μας είχαν κολλητά-κολλητά, όπως καταλάβετε, και όπως γράφηκε η αυτή σωστά. Και βάζει το χέρι της έτσι και όπως την πιάνει από εδώ, της κάνει ένα τέτοιο τράβηγμα. Και βλέπω, το πίσω της τώρα, το πίσω μέρος της κοιτάζαμε και βλέπουμε μία λελεύωση και έκατσε. Εκείνη την ώρα δηλαδή, αν τη σκότωσε, δεν έπρεπε να αφήνει να σηκωθεί να κάνει τη δήλωση. Λέω σε τι ψυχολογική κατάσταση, ναι. Χιλιοστό του δευτερολέπτου ήταν. Δηλαδή, αν εκείνη τη στιγμή αντιλαμβανόταν ο Αλφαμίτης που ήταν σκορπισμένη ανάμεσά μας, ότι έκανε αυτό το πράγμα, την είχε βουτήξει. Δαγκλή Άννα, λέει και δεύτερη. Εδώ είμαι, του λέω. Χυμίξανε μερικοί μέσα. Ένας βούτυξε την Άννα, την Δαγκλή, από τα μαλλιά. Μάλιστα ήταν έτσι, ήταν πρωί, δεν είχε ήλιο πολύ και ήταν η θάλασσα, έβλεπες, ας πούμε, φουρτουνιασμένη τη θάλασσα στην άκρη του θεάτρου και χτυπούσε αυτός με το μαστίγιο αυτό και ανεμίζανε τα μαλλιά της από το... Ήταν ένας μικρούλης, κοντούλης στρατιώτης με ένα βούρδουλο στο χέρι. Μια τραγική στιγμή. Να τη βλέπεις, ας πούμε, να τη δέρνουν, να δέρνουν την κοπέλα που την πήραν από δίπλα σου. Και την έχουν, ας πούμε, εκεί για να βλέπουμε εμείς, για να λυγίσουμε. Και μετά παίρνουν τα παιδιά. Μερικές είχαν και τα παιδιά τους. Εκείνη την ώρα καλύτερα να σε είχαν βάλει το πολυβόνο να σε σκοτώσουν. Έγινε έτσι μια πάλη, θυμάμαι, ανάμεσα στις τους... στις γυναίκες, στις μητέρες και στους στρατιώτες που θέλαν να πάρουν τα παιδιά. Πήγανε στις μανάδες και πήραν τα παιδιά από την αγκαλιά τους. Το παιδί την κρατούσε τη μάνα από το λαιμό, η μάνα το κρατούσε αγκαλιά και τα παιδιά να κλαίνε και οι μανάδες να κλαίνε και να μην αφήνει τα παιδιά τους. Και τελικά τα παίρνανε. Δεν ήταν τραγικό? Και όταν σου μιλάνε αυτοί οι ίδιοι για το παιδομάζο και το παιδομάζο, ποιο παιδομάζο, μανά το. Πήραν τα παιδάκια από την αγκαλιά της μάνας τους. Για μένα ήταν τραγικό. Εγώ δεν ξέρω αν θα τα άντεχα. Το λέω και το έχω ξαναπεί. Αυτό να σου πάρουν το παιδί κατά αυτόν τον τρόπο από τα χέρια σου. Ήτανε μια μωρομάνα ακριβώς πλάι μου, η κούλα, και είχε το μωράκι της. Θα'τανε, δεν θα'τανε 2 χρόνων το κοριτσάκι. Της πήραν το παιδί. Η μάνα δεν υποχώρησε. Κάθισε. Θυμάμαι μία. Ήταν από το Αίγιο. Παίρνει το κορίτσι της, το είχε έτσι. Περπατάει με το κεφάλι ψηλά, περήφανη. Ορίστε. Και δίνει το παιδί της. Έρχονται σε μένα, λέει, εσείς έχετε υπογράψει? Λέω, όχι. Δεν έχω υπογράψει. Πάρ' το παιδί. Το παίρνουν το παιδί πάλι. Το παιδί σου θα το πάρεις άμα υπογράψεις. Εάν δεν υπογράψεις, παιδί δεν θα πάρεις. Και αναγκάστηκα και υπέγραψα. Και πήρα το παιδί μου. Το καταλαβαίνεις τώρα το δράμα αυτή, Ένες, γιατί γι' αυτό σου λέω και στην εξορία. Δεν ήταν για όλους το ίδιο βαριά. Βαριά ήταν η απομόνωση, βαριά ήταν η στέρηση της ελευθερίας, βαριά ήταν ότι άφησες τη ζωή σου και τις σπουδές σου και τα. Αλλά άλλο και να έχεις τώρα την άλλη να σου παίρνει το παιδί από την αγκαλιά, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Εγώ δεν μου αξίζει και πολύ το μπράβο, γιατί δεν είχα οικογένεια, δεν είχα παιδιά. Δεν είχα τίποτα. Είχα τη δική μου οικογένεια, ας πούμε, τον γονιό μου. Αλλά άλλες που άφησαν τα παιδιά τους και ήρθανε. Ήταν ένα κακό όνειρο και ελάχιστες γυναίκες βγήκανε από το θέατρο για να πάνε να κάνουν δήλωση. Τα χίλια γίνια που λες παραμείνες. Ναι, και τότε λέει ο Βασιλόπουλος, λέει ο Αναγνωστόπουλος, λοιπόν, λέει, τι λες,
λέει στον Βασιλόπουλο. Και ο Βασιλόπουλος γυρίζει και του λέει, λέει, υπόθεση 10 ημερών. Ναι. Άλλη, μην τις βλέπεις έτσι, λέει. Αυτές είναι γερά καρύδια. Και ύστερα το διαπίστωσε ο καημένος. Τελικά μας πάνε, μας μαντρώνουν μέσα στις σκηνές. Αυτές ήταν σκηνές άδειες που μετά από το θέατρο μας απομονώσαν. Δεν ήταν οι σκηνές μας που είχαμε τα πράγματά μας ή να ξεκουραστούμε ή να βάλουμε λίγο νερό στο στόμα μας, ήταν απομόνωση. Και εκεί αρχίζει το ξύλο. Μπαίνανε στις διάφορες σκηνές και αρχίζανε, βγάζανε μία, τη βάζανε στο καυστό ξύλο της σκηνής και αρχίζανε και τη χτυπάγανε. Με βουτάει, αλλά εδώ καθώς είχα και το τσουλούφι, αλόγωρα. Και εκεί έφαγα το ξύλο. Επειδή είσαι όμορφη, νομίζεις να σε φοβηθώ και μ' άρπαξα από τα μαλλιά και με έβγαλε στη μέση και άρχισε να με χτυπάει μπροστά στο στήλο. Δεν ξέρω πόσες έφαγα, μία, δύο, πόσες έφαγα, πότε. Υποθύμησε και έπεισα. Με το βούρδουλα. Όταν σας λέω βούρδουλα, βούρδουλα. Και με βάραγε, γονάτιζε δίπλα. Πες μπορεί, Τσουλή, ότι θα κάνεις δήλωση. Και εγώ τον κοίταζα, γιατί δεν είχα πια ούτε δυνάμεις, ούτε τίποτα. Και ύστερα σκεφτόμουν την ώρα που θα του έλεγα το όχι και θα λύσαζε. Τα πόδια τους είχαν γίνει μπαλόνια από το ξύλο. Το μαστίγιο δεν ήταν μονάχα σκέτο λάστιχο, είχε σύρμα. Κυλιόντουσαν, δεν μπορούσαν να σηκωθούν. Ήταν τα πόδια των παιδιών που χτυπηθήκαν, των κορισιών που χτυπηθήκαν στο λάστα από αυτά. Ήταν τουλάχιστον δύο δάχτυλα μέσα, βαθιά. Λες και πέρασε τρακτέρ από πάνω από τα πόδια τους. Ήμουνα ένα χρόνο, ήμουνα όπως είναι το ρούχο μου ολόκληρο. Έβγαζα αίμα με το. Όταν, σαν να έκανα αποβολή. Κομμάτια αίμα. Καλά με σαπίσανε στο ξύλο. Γι' αυτό μόλις είδα, έκανε μόνο της. Μια φίλη μου τη γη, την γυρίσανε στη μέση, ξέρανε ότι υποφέρει από τη μέση της, ήταν κάποιος γνωστός εκεί και τους είπε ότι έχει και τη τριφογυρίσανε και την κάνανε και έμεινε δύο χρόνια μετά στο κρεβάτι από τη μέση της. Εγώ έφαγα δηλαδή μία στο αυτό, όταν έμπαινα στη σκηνή, γιατί αυτός φορούσε γάντι αυτό, κάτω από το γάντι. Τη σιδερένια παλάμη σιδερένια. Που είχανε. Mm-hmm. Και μου τη δίνει εδώ πέρα γιατί άργησε να μπω μες στη σκηνή και μου τώρα ενώ σφοντίλει. Εκεί τη χρειάστηκα δηλαδή, γιατί ξενίστηκα κιόλα. Στο αυτί, είχαν μια κάτι σιδερένια μέσα στο αυτό και μας χτυπούσαν και έχω χάσει την απόγευμα από το δεξί μου αυτή. Μάλλη χθες από τούτο έλεγε αυτή. Επάψησε ο κυκόμητος με τα αυτή. Συνεχίσαμε να. Ναι, δεν ακούει καθόλου από τότε. Από πότε. Από το χτύπημα στη Μακρόνησο. Μόλις την έφαγε εδώ, έχασε. Έχασε την ακοή της. Τελείωσε. Δεν ακούει καθόλου. Αυτό που ζητούσανε ήταν να κάνω δήλωση. Εγώ του είπα ότι δεν κάνω δήλωση και δεν αποκηρύσω το αίμα του αδελφού μου. Από τη στιγμή που ο αδελφός μου αντίκρισε το εκτελεστικό απόσπασμα και τότε αν έκανε μία δήλωση ασφαλώς θα ζούσε. Της είχαν εκτελέσει έναν αδερφό, της κόβαλες. Της Μπουρμπούλη της είχαν εκτελέσει τρία αδέρφια. Αυτήν που αναφέρω που είμαστε χθες, η Νίτσα, η Δίνα, η Μπουρμπούλη. Τρία αδέρφια, τρεις λεβέντες, κεφαλονιά. Εφερθήκανε πολύ άσχημα. Σπάσανε χέρια, σπάσανε πόδια, σπάσανε. Ουρλιάζανε γυναίκες όλη την ημέρα. Με χτύπαγε ο Γιάννης ο Κατσιμίχας και την άλλη μέρα μου είπε ότι με είδε μικρή και εντωμεταξύ ήμουνα, δεν ήμουνα κανένα αδύνατο παιδάκι, ήμουνα λιγάκι αυτό, είπε αυτό θα σπάσει πριν του σπάσω τίποτα. Αλλά εγώ σου τα σπάσα όλα και εσύ δεν έσπασες. Τότε ήταν 16-17 χρόνια μέσα. Από τα βασανιστήρια έπαθα έναν ψυχικό κλονισμό. Έπεσε πολύ ξύλο τη μέρα εκείνη μέσα στις σκηνές που μας απομονώσαν. Δεν ξέρω τι ακριβώς γινόταν, δεν ξέρω. Ήμουν εκτός αυτού, δεν ξέρω να πω κάτι συγκεκριμένο. Χτύπα ρε φασίστα, χτύπα! Εγώ το αίμα του αδερφού μου δεν θα τα παρνηθώ. Χτύπα! Και ενώ ο Αντώνης ο Παλαιολόγου έχει φροντίσει να με στείλουν στο Δαφνί, την ημέρα που ήταν να με μεταφέρουν, συνήλθα
Και ήρθε ο Βασιλόπουλος να εγκρίνει την αποστολή μου και εγώ έχω συνέλθει και μου λέει, Ευαγγελίτσα, θα ήθελες να σε στείλουμε στην Αθήνα. Λέω, πώς θα με στείλετε στην Αθήνα. Ένα, θα σε στείλουμε. Λέω, τι συμβαίνει. Ή δήλωση έχω κάνει την οποία αναιρώ αυτή τη στιγμή ή είμαι τρελή. Λέει, όχι, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Απλώς θέλουμε να σε ρωτήσουμε αν θέλεις να πας. Και γυρίζει τότε στον παλαιολόγο και του λέει, αυτή είναι η άρρωστη. Το ξύλο το άσχημο ήταν στο κεφάλι. Γιατί αυτοί φορούσαν γάντια και μέσα στα γάντια είχαν σιδηρένιες λάμες. Συνερχόμουν και ξανά όταν έβλεπα κάποια καινούργια πρόσωπα, ξανά με έπιανε κρίση. Δεν ξέρω από πού προερχόταν. Τρία κορίτσια πάθαν το κεφάλι τους τέτοια συμφορά που και τα τρία τα πήγανε στο νοσοκομείο. Πήγα στην κλινική και μετά από 6 μήνες βγήκα. Είπε ο ψυχίατρός μου ότι είμαι εντάξει και τα λοιπά. Δυστυχώς όμως ξανά αρρώστησα και με ξαναπήγαν οι δικοί μου. Αλλά έκτοτε δεν έχω ξανά αρρωστήσει. Τη Στέλλα την Παπαλόκα, μια κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη, την είχαν χτυπήσει πολύ άσχημα στο κεφάλι, ήταν σε αφασία και σε αυτά. Και είχα μάθει ότι είχε κάνει κάπου 1,5 χρόνο σε νοσοκομείο. Η Παπαλόκα και η σκηνοφύλακα τρελαθήκανε γιατί χτυπήσαν και η Ρένα η Κρασά στο κεφάλι. Και φωνάζαν, ας πούμε, και τρελαθήκαν οι άνθρωποι. Θα πω τώρα εγώ αν έφαγα 5 κατακεφαλιές και 10 κολοτσές. Εκάτσεντα. Δεν γινόταν. Ήταν ένα υπηρώτης, ένα ντερέκι, είχε ένα χέρι σε αυτιάρι. Πώς είναι το αυτιάρι που... Σε αυτιάρι ήταν το χέρι του. Και είχε την Ασημίνα την Ταυρίδου, την καημένη, και της είχε δώσει κάτι και τρέχανε αίματα από τα αυτιά της. Κουδούνι την είχε κάνει. Και πήγε στο τυχαλάκι εκεί και ζάρωσε μετά και την ξαναβουτάει. Και μπαίναν τώρα με το φακό. Έπιασε η νύχτα. Είμαστε μέσα στο σκοτάδι σκιές. Ερχόταν και παίρνανε μία-μία από τις πιο νέες. Τις μεγάλες όχι, δεν τις πήραν. Εμάς τις πιο νέες. Μας πηγαίναν στο γραφείο και από το γραφείο μας πηγαίναν σε αυτές οι βρωμοσκηνές που είχαν. Και μας αφήνανε για να τάχαμε να πεθάνουμε εκεί μέσα. Εσείς δεν πεθάναμε. Όχι, δεν πεθάναμε. Τίποτα δεν πάθαμε. Γιατί? Και εκεί βρήκαμε. Είχαμε το κουράγιο. Παρόλη τη δυστυχία που είχαμε περάσει όλη μέρα και λέγανε τα αστεία μας και πέρασε νύχτα μια χαρά. Όταν θέλεις να αντέξεις, αντέξεις. Πιστεύεις. Όταν πιστεύεις σε κάτι, από εκεί και πέρα αντέχεις σε όλα. Τίποτα δεν καταλαβαίνεις. Έχεις βάλει πλέον στόχο να αντέξεις. Πάει τελείως. Είπα, εγώ είπα θα πεθάνω. Δεν είχα καμία... Τα μηδανικά, κυρία μου. Δεν πιστεύουμε ποτέ πως θα μπορούσαμε να ζήσουμε μετά από τούτο εδώ το πράγμα και να είμαστε τώρα εδώ. Εγώ δηλαδή δεν πίστευα ποτέ πως θα μπορούσα να ξανάρθω εδώ στο χώρο αυτόν, στο νησί του μαρτυρίου, λένε. Ήταν ένα κολαστήριο, ε. Η κόλαση, έτσι ήταν. Το νησί της απόγνωσης. Μία φρίκη. Καταρχήν έτσι που φωνάζανε. Σαν εξαγριωμένα τέρατα. Δηλαδή, έκανε κάθε ανθρώπινο. Αλλά ήταν το ψυχολογικό. Ήταν φοβερό δηλαδή. Που ήταν πολύ χειρότερος από το να φας ξύλο. Βέβαια. Δεν πέρατε να φας ξύλο και δεν έτρωγες ένα ξύλο. Λοιπόν, εντάξει, αλλά αυτό που κάνανε σε εμάς ήταν φοβερό. Και γενικά δηλαδή σε όλους. Έτρωγες ξύλο, πούτσανες τέλειες. Παράγον ήταν φοβερό. Τότε δεν υπήρχαν, βλέπετε, τα ανθρώπινα δικαιώματα και μας κάνανε ό,τι θέλανε. Αν οι κοπέλες πήγαν και κάνανε δήλωση, δεν μπορεί να φανταστεί κανένας κάτω από τι συνθήκες την κάνουν τη δήλωση. Ήταν μία απόφαση ενός λεπτού, κάτω από τέτοιες συνθήκες. Κοίταξε, δεν τους κατακρίνω. Όχι, δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Κάτω από τέτοιες συνθήκες. Και θα σου πω κάτι έτσι ευθέως, ότι κανείς, μα κανείς δεν ξέρει αυτοί τώρα που δουλεύουν
και είναι και πάνε και είναι στην Κεντρική Επιτροπή και είναι στελέχη και βγαίνουν και πάνε να πείσουν. Δεν λέω ονόματα, όλοι αυτοί οι κομμουνιστές τώρα, οι νέοι, οι πενηντάριδες, οι σαραντάριδες, οι τριαντάριδες, ουδείς ξέρει πόσο θα αντέξει. Δε. Και αν θα αντέξει. Ομένο. Δεν μπορεί να τους... Ήτανε απόγνωση, δεν μπορεί να ξέρεις την αντοχή. Αυτό αναρωτιόμαστε όλες μετά. Ότι δεν φοβηθήκαμε. Τώρα η Νίσσα μπορεί να θυμάται το ΒΕΤΟ, ΑΕΤΟ, ΓΕΤΟ κτλ. Που ήταν η κλωβή. Δεν θυμάμαι εγώ, δεν μπορούσα να ξέρω. Εγώ ξέρω το δικό μας που ήταν ΑΕΤΟ, ΣΥΓΜΑ, ΤΑΦ, ΓΑΜΑ, 902 ΒΙΤΕ. Θυμάμαι, ας πούμε, ακριβώς το... τη σύστασή μου. Ναι, δεν είμαστε ΑΕΤΟ εμείς. Απέναντί μας πέρα ήταν η Χαράδρα, εκεί που είχαν τους απομονωμένους. Αυτούς που βασάνιζαν, που είχαν αρνηθεί και είχαν καταφέρει να μην υποκύψουν. Ζήτησαν και πέτυχαν να τους κατεβάσουν στη θάλασσα να πληθούν. Αυτή την εικόνα δεν πρόκειται να την ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Βγήκαμε στα σύρματα και τους κοιτάζαμε. Μία ουρά από ανάπηρους, ο ένας κουτσός κράταγε τον άλλον που τρέμε το κεφάλι του, ο άλλος κράταγε τον άλλον που έγευνε, ξέρω εγώ, ο τρίτος. Κανένας δεν ήταν όρθιος στα πόδια του. Οι άντρες πέρασαν πολύ περισσότερα από εμάς. Πολύ περισσότερο. Τους ρίχνανε στη θάλασσα και τους βάζανε γάτες και τους δένανε τη γάτα εδώ και τους γρατζούνε και η γάτα μέσα στη θάλασσα. Τρομερά πράγματα κάνανε στους άντρες. Πάρα πολλά. Μέτρησε 350 πτώματα. Τα φορτώσανε, λέει, σε ένα καΐκι, τα είδε. Τώρα εδώ που έκανε... Ναι, τα είδε ο άνθρωπος, τα φορτώσανε σε ένα καΐκι και τα πήγανε στην Τζιά, πώς το λέει, στο... Δεν άκουσες το γράμμα του καπετάνιου, ο οποίος έχει πεθάνει, τα άφησε στη γυναίκα. Το διάβασα στον Περισσό, η γυναίκα του. Τα βάλαν σε σύρματο... Σε φιλέδες, σε φιλέδες σύρματινους και τα ρίξανε... Και τα ανοίξαν στο Αιγαίο και τα πετάξαν τα... Μας λέγανε θα έρθει και η σειρά σας και για μας. Θυμάμαι την Ελένη της Σαββατιανού που έτρωγε ξύλο μέσα στη σκηνή. Είχε πιαστεί από το στήλο της σκηνής, φορούσε κάτι άρβυλα ορειβατικά και έκανε το πόδι της έτσι κάθε φορά. Το σήκωνε και γύριζε γύρω-γύρω και της την έριχνε αυτός. Ένα λάστιχο με σύρμα τυλιγμένο. Την έτρωγε η αρβύλα. Παρ' όλα αυτά μετά η αρβύλα δεν έβγαινε το πόδι της από μέσα. Εμένα μου φάνηκε εκείνη την ώρα τόσο αστεία αυτή η σκηνή που μου ήρθε να γελάσω. Ναι, γιατί εγώ εντωμεταξύ μετά από αυτά ξεσήκωνα πώς πηδούσε η άλλη όταν έτρωγε το ξύλο. Μια καθηγήτρια όταν έτρωγε το ξύλο πηδούσε ρυθμικά. Όταν τελειώσαν όλα αυτά εγώ έκανα παράσταση. Πώς έτρωγε το ξύλο, πώς πήδαγε. Εμείς, εγώ και η Άννα Γιαμπατιέλου, μέσα στο θέατρο της Μακρονήσου, έπεφτε ξύλο, κλωτσιές, ροθιές, δεν ξέρω τι. Και απέφευγα να κοιτάξω την Άννα, γιατί έλεγα μόλις τη δω θα γελάσω. Διότι τα γράφαμε στα παλιά μας παπούτσια όλα αυτά. Δεν υπήρχανε, δεν μας πιέζανε, δεν μας αγγίζανε τα μέτρα. Δεν μας αγγίζανε τα μέτρα. Ήτανε η διάθεσή μας έτσι να το παλέψουμε. Σας λέω, αυτό το τραγούδι παλεύουμε και τραγουδάμε, παλιδεύεται 100% στη ζωή μας. Έπρεπε να γίνει έτσι. Έπρεπε να το αντέξουμε. Γιατί είχαμε δίκιο.